Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ που συνδεθήκατε 7 η ώρα σήμερα. Θα έχουμε μία πολύ ωραία κουβέντα για το νούμερο 1 Vector of Attack, που είναι το Identity. Και με αυτό έχουμε μαζί μας καλεσμένους τον Γιάννη Παυλίδη και τον Σπύρο Πιτικάρη. Θα μας τους παρουσιάσει σε λίγο και ο Παναγιώτης Καλατζής, ο οποίος θα είναι ο host για το σημερινό μας event. Ως συνήθως θα ξεκινήσουμε με τους χορηγούς. Accenture, Alphabet, Cisco, Deloitte, EY, Fortinet, ICT Protect, Neurosoft, PwC, System QNR Group και Unisystems, καθώς και τους υποστηρικτές μας, Asset, Infinitum, Pylones, Trend Micro, 12sec, με την στήριξη των οποίων και την βοήθεια μπορούμε και κάνουμε όλα αυτά τα event και ανταλλάσσουμε ιδέες και τεχνογνωσία. 2 νέα πολύ γρήγορα. Σας έχει έρθει ήδη ένα ερωτηματολόγιο. Είναι σημαντικό να ακούσουμε τη φωνή μας για το πώς μπορούμε να γίνουμε καλύτεροι και να προσφέρουμε περισσότερα. Και έχουμε ήδη θέσει την ημερομηνία. Stay tuned, 26 Σεπτέμβρη θα είναι το επόμενο φυσικό μας event. Σημειώστε το. Από την προηγούμενη φορά που τα είπαμε, από το προηγούμενο φυσικό μας event, έχουμε συμμετάσχει σε 3 συνέδρια. Όλο μας το community μαζεύτηκε, ήταν αρκετά ενεργό στο Besides Athens. Έχουν βγει και άλλα 2 spotlight, το Member Spotlight και το ECSF, και περισσότερα έρχονται. Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να παραδώσω το βήμα στον Παναγιώτη Καλατζή, ο οποίος θα είναι και ο host του event από εδώ και πέρα. Το event έχει τίτλο 16 billion reasons to protect your online identity. Και με αυτό, Παναγιώτη, ο λόγος μαζί σου για να ξεκινήσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να ακούγομαι. Θα ήθελα, πριν δώσω το μικρόφωνο στο Γιάννη τον Παυλίδη, ο οποίος θα είναι ο πρώτος μας μιλητής, να κάνω έτσι μια σύντομη εισαγωγή για τον Γιάννη, τον οποίο ξέρω αρκετά χρόνια και σε προσωπικό επίπεδο. Ο Γιάννης είναι μέλος του Διοικητικού μας Συμβουλίου και έμπειρος αρχιτέκτονας λύσεων ασφάλειας με περισσότερα από 20 χρόνια εμπειρία στον χώρο της πληροφορικής και της κυβερνοασφάλειας. Είναι εξειδικευμένος, όπως είπα, στην αρχιτεκτονική ασφάλεια, στο threat hunting και στη συμβουλευτική GRC, Governance Risk Compliance. Με πολύ μεγάλη εμπειρία στο χώρο και κυρίως στο σχεδιασμό αρχιτεκτονικών λύσεων και στην υλοποίηση ετερογενών λύσεων ασφάλειας για σημαντικούς οργανισμούς στην Ελλάδα, καθώς και για ευρωπαϊκά Ινστιτούτα και οργανισμούς. Ο τίτλος της ομιλίας του Γιάννη, και Γιάννη διόρθωσέ με αν κάνω κάπου λάθος, είναι γιατί οι πότες λένε ID. Και λέγοντας αυτό, θα ήθελα να παρακαλέσω όλους να κλείσουμε τις κάμερες και για θέματα ποιότητας της παρουσίασης και για να δώσουμε και το focus στο Γιάννη. Γιάννη, το μικρόφωνο είναι δικό σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ που με αφήσατε μόνο μου με την κάμερα ανοιχτή. Να είστε καλά. Λοιπόν, αστείευομαι, θα την κλείσω και εγώ και θα περάσω στην παρουσίαση. Δώστε μου ένα λεπτάκι. Μπορώ να έχω μια επιβεβαίωση ότι βλέπετε την παρουσίαση? Βλέπουμε. Ναι, μια χαρά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, ο τίτλος της παρουσίασης είναι οι πότες που λένε ID. Είναι The Nights Who Say ID, βασικά. Προέρχεται από μια παλιότερη, ας πούμε, ταινία των Monty Python. Δεν ξέρω πόσοι τυχόν έχετε δει. Θα ήθελα, αν έχετε την καλοσύνη, έτσι, από περιέργεια και για να έρθουμε και λίγο πιο κοντά ως κοινό, όσοι έχετε δει το Night, όχι το Night, πώς το λέμε, Holy Grail. The Quest of the Holy Grail. The Quest for the Holy Grail, το Monty Python. Αν θέλετε, σηκώνετε χεράκια να δούμε πόσα είναι. Εννοείται. Εντάξει, είδα περίπου 9 χέρια. Καλά είναι. Για τους υπόλοιπους που δεν έχουν δει την ταινία, στο τέλος έχω αφήσει ένα QR το οποίο θα μπορέσετε να δείτε μερικά σύντομα βιντεάκια γύρω από όλο το concept αυτό.
Χιουμοριστική πολύ. Μου ήρθε σκεπτόμενος κάποια θέματα γύρω από το cyber security. Ακούγεται περίεργο το ξέρω, αλλά θα δούμε στη συνέχεια περισσότερα. Λοιπόν, γιατί λοιπόν έχουμε να κάνουμε πάλι με το ID. Την παρουσίαση αυτή την είχα ξανακάνει παλιότερα για όσους είχε τύχει και την είχαν δει. Παρ' όλα αυτά έχω κάνει update κάποια δεδομένα. Όχι ότι αλλάζει ιδιαίτερα το σκηνικό, έτσι κάθε χρόνο έχουμε τα ίδια. Συνήθως διαλέγω της Verizon τη Data Breach Investigation Report, η οποία παρουσιάζει αρκετά απτά το που φταίνε τα περισσότερα τα breaches. Έτσι, συνήθως έχουμε να κάνουμε κατά κανόνα με το human element, όπως θα δείτε πάνω αριστερά στο κουτάκι και πάνω δεξιά θα δείτε πώς κάνει breakdown αυτό το human element. Έτσι, στην ουσία περισσότερο έχουμε να κάνουμε με κλεμμένα credentials. Μετά από εκεί πέρα έχουμε να κάνουμε με social actions που συνήθως είναι phishing ή κάτι τέτοιο. Μετά το ανθρώπινο σφάλμα που είναι περίπου το 14% και στο τέλος το malware interaction το 7% είναι πολύ μικρότερο, είναι στην ουσία περιπτώσεις όπου οι χρήστες έχουν οδηγηθεί είτε κατά λάθος εκτέλεσαν κάποιο malware χωρίς να το καταλάβουν. Οπότε το human κομμάτι πάντα είναι κορυφαίο στις απειλές και στους attack vectors. Θα δείτε και κάτω αριστερά διάφορους τρόπους με τους οποίους πραγματοποιείται ένα social engineering. Δεν είναι να κάτσουμε να τα αναφέρουμε, αλλά είναι πραγματικότητες τις οποίες καλούμαστε να λύσουμε διαρκώς. Μονίμως όσο βλέπουμε νέα και ειδήσεις, διαπιστώνουμε τι γίνεται εκεί γύρω. Όπως είναι και ο τίτλος του event σήμερα, 16 billion credentials, νομίζω ότι τα έχουν διαβάσει όλοι πλέον, που ανακαλύφθηκαν πρόσφατα. Προχτές κοιτάζοντας τις ειδήσεις έβλεπα ότι έγινε ένα breach στην Qantas Airlines, άλλα 16 εκατομμύρια πελάτες έξω. Και ένα σημερινό, δεν πρόλαβα να το βάλω στην παρουσίαση, διάβασα ότι η McDonald's είχε ένα πολύ ωραίο breach γιατί είχε ένα πολύ απλοϊκό password σε ένα chatbot AI το οποίο χρησιμοποιούσαν για recruiting της λογικής 1, 2, 3, 4, 5, 6, πάρα πολύ σωστά, το οποίο οδήγησε σε breach άπειρων εκατομμυρίων ανθρώπων οι οποίοι έγιναν λήφθη όχι credentials, τα προσωπικά δεδομένα από βιογραφικά στη συγκεκριμένη. Πάρα πολύ ενδιαφέρον, το διαβάστε. Κοιτάμε εδώ πέρα ένα case, σαν παράδειγμα. Είναι κάτι το οποίο είχαμε δουλέψει εμείς στο παρελθόν στην εταιρεία, στη Unisystems. Ο πελάτης λοιπόν ήταν μια επιχείρηση η οποία είχε πάρα πολύ καλές πολιτικές, δηλαδή ήταν μια όριμη επιχείρηση με σωστά στημένο ISMS. Από εκεί και πέρα είχαν αρκετά αντίμετρα στην περίμετρο και στα τερματικά τους. Ενδεικτικά αναφέρω εδώ πέρα ότι είχαν EDR και διάφορα measures στην περίμετρο της επιχείρησης. Οι χρήστες της ήταν εκπαιδευμένοι και τακτικά δοκιμασμένοι γύρω σε phishing attacks, οπότε θεωρούμε ότι είναι μια πολύ καλή άμυνα ήδη. Παρ' όλα αυτά, το Threat Intelligence που σκανάραμε την επιχείρηση, με το Threat Intelligence βρέθηκε κάποια στιγμή πολύ σύντομα leaked δεδομένα της επιχείρησης και ψάχνοντας το λίγο περισσότερο είδαμε ότι στην ουσία πρόκειται για ένα personal password manager, δηλαδή ένα password manager από έναν unsecure browser που χρησιμοποιούσε ο χρήστης στο σπίτι του. Από αυτόν τον browser είχε τη δυνατότητα να επισκέπτεται και το email της επιχείρησης, οπότε κατ' επέκταση credentials επιχείρησης διέρευσαν και κατά αυτόν τον τρόπο, γιατί μαζί και με το Mi365 credentials υπήρχαν και μερικά άλλα. Και φυσικά ο χρήστης, όπως καταλαβαίνετε, χρησιμοποιούσε και τον ίδιο κωδικό και σε διάφορα πράγματα. Έτσι, μερικά λοιπόν credentials στα χέρια ενός επιτιθέμενος δεν χρειάζονται πάρα πολλά, η αλήθεια είναι. Χρειαζόμαστε μόνο ένα καλό και πετυχημένο set credentials για να μπορέσουμε να μπούμε λίγο πιο μέσα. Τι έγινε λοιπόν στη συνέχεια, όσο το συζητήσαμε με την επιχείρηση λοιπόν και είδαμε τις δράσεις που κάναμε, είναι κάτι το οποίο το έχουμε δει πάρα πολλές φορές. Έγιναν κάποια incident response actions, δεν ήταν actual breach, αλλά παρόλα αυτά πήραν κάποια μέτρα, θορυβήθηκαν κτλ. Τι έκαναν λοιπόν σαν πρώτη δράση, κλείδωσαν το χρήστη έτσι ώστε να τον ενημερώσουν και στη συνέχεια να το οδηγήσουν έτσι ώστε να αλλάξει password και να κάνουν sign out όλα τα sessions κτλ. Και μετά από εκεί και πέρα στην συμπεριφορά εντός εισαγωγικών, στη στρατηγική, τι έπρεπε να αλλάξει στην επιχείρηση. Είπαμε θα βάλουμε παραπάνω training στους χρήστες και επειδή και τα παραπάνω trainings δεν είναι αρκετά,
θα αλλάξουμε την πολιτική των χρηστών και θα βάλουμε παραπάνω το complexity από 10 χαρακτήρες να την κάνουμε 12, ας πούμε, για παράδειγμα, και αντί για κάθε 60 ημέρες να τους αλλάζουμε τους κωδικούς κάθε 45 ημέρες. Αυτό μου φαίνεται, και η αλήθεια είναι στη συζήτηση με τον πελάτη, λίγο τιμωρητικό εντός εισαγωγικών και μου φαίνεται σαν ένας vicious cycle, όπως λέω εδώ πέρα, το οποίο τι μας κάνει συνεχώς να είμαστε σε αυτόν τον κύκλο, τέλος πάντων. Θέλουμε να αναζητούμε το Holy Grail. Το Holy Grail, κατ' εμένα, στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι το identity. Για κάποιους άλλους μπορεί να είναι κάτι διαφορετικό, θα δούμε στη συνέχεια. Οπότε, σκεπτόμενος το Holy Grail, που είναι το identity, έγινε ο παραλληλισμός με την ταινία των Monty Python. Οπότε, λοιπόν, όπως βλέπαμε και στην ταινία, αναρωτήθηκαν αν γινόμαστε οι υπότες που λένε ID. Στην ταινία αντίστοιχα υπάρχουν κάποιοι που λένε νι, έτσι, πάρα πολύ θυμοριστικά. Και υπάρχουν, είναι κάποιοι, ας πούμε, οι οποίοι στην αρχή ζητάνε κάτι πάρα πολύ απλό και κάτι το οποίο γίνεται εντός εισαγωγικών για να δώσουν πρόσβαση στο βασιλιά Αρθούρου. Αυτό σημαίνει στην ταινία. Του ζητάνε να κάνει κάτι έτσι ώστε να ικανοποιηθούν και να του δώσουν πρόσβαση. Οπότε στην αρχή και εμείς έτσι αντίστοιχα ζητάμε κάτι όπως ένα complicated password. Δεν είναι κάτι καινούργιο και κάτι περίεργο πλέον, ένα complicated password. Όλοι έχουμε μάθει να το χειριζόμαστε. Οι περισσότεροι χρήστες έχουν μάθει να χρησιμοποιούν ένα complicated password πλέον. Αλλά όπως είδαμε και σε αυτή την περίπτωση, τι ζητάμε μετά? Ζητάμε ένα πολύ complicated password με πολύ παραπάνω χαρακτήρες, να μην έχει χρησιμοποιηθεί τις τελευταίες 6-7 φορές, 10 πόσες, και να κάνει expire κάθε 42 ημέρες, για παράδειγμα. Οπότε αρχίζουμε και δυσκολεύουμε τους χρήστες παραπάνω και τους βάζουμε όλο και μεγαλύτερο challenge, έτσι ώστε να προχωράνε και να αποκτούν αυτό που θέλουν, την πρόσβαση. Οπότε, λοιπόν, αναρωτιέμαι κάποιες φορές πώς βλέπουμε τους χρήστες μας. Ως τι τους βλέπουμε, μάλλον. Τους βλέπουμε, λοιπόν, κάποιες φορές ότι είναι ένας παράγοντας ο οποίος είναι διαχειρίσιμος. Δεν μπορούμε να το διαχειριστούμε. Είναι κάτι το οποίο γνωρίζουμε περίπου πώς θα συμπεριφερθεί και τι είναι αυτό το οποίο χρειάζονται για να κάνουν την καθημερινότητά τους εύκολη και να κάνουν το αντικείμενο της εργασίας τους. Οπότε, λέμε, είναι ένας διαχειρίσιμος τέτοιος παράγοντας. Αν δε, φυσικά, γιατί πολλές φορές οι χρήστες είναι απρόβλεπτοι και όσο τους υποτιμούμε ή δεν σκεπτόμαστε με ποιους τρόπους μπορεί να χρησιμοποιήσουν έτσι ώστε να παρακάμψουν τις τα καθημερινά εμπόδια τα οποία τους δίνουμε, πολλές φορές χάνουμε τη μάχη. Όπως είδαμε, ας πούμε, για παράδειγμα, ο χρήστης που επισκεφτόταν κάποιο πόρταλ από το σπίτι του μπορεί να το έκανε, για παράδειγμα, γιατί το επιτρέπει η πολιτική, γιατί από το σπίτι του έχει λιγότερα αντίμετρα και είναι πιο γρήγορο να μπει από εκεί, από την ανοίξει το corporate laptop και 1000 άλλα. Οπότε οι χρήστες μας μπορεί να είναι έτσι μια πολύ μεγάλη απειλή, ή από την άλλη μπορούμε να τους χρησιμοποιήσουμε, αντί για να τους βλέπουμε σαν απειλή, μπορούμε να τους χρησιμοποιούμε σαν ένα πάρα πολύ καλό πόρο. Πώς πάμε, λοιπόν, τον κύκλο αυτό? Ξεκινάμε με το να σχηματίσουμε τη στρογγυλή τράπεζά μας. Οπότε η στρογγυλή τραπέζη πώς ξεκινάει? Ξεκινάει με ένα βασιλιά Αρθούρο. Ο άνθρωπος αυτός είναι συνήθως κάποιος ο οποίος έχει το όραμα, έχει το vision, είναι αυτός ο οποίος θέλει να οδηγήσει την επιχείρηση, να βγει έξω από το κάστρο, όπως τα λέγαμε μεταφορικά, και να εκτεθεί σε vulnerabilities έτσι ώστε να κάνει επέκταση, έτσι, όπως θα το παραλληλίζαμε με μια εκστρατεία τέτοιου είδους. Αυτός τυπικά μπορεί να είναι information security officer, μπορεί να είναι CIO, μπορεί να είναι team manager, ανάλογα τη δομή της κάθε επιχείρησης, το μέγεθός της κτλ. Με ποιο τρόπο? Καταλαβαίνετε όμως ποιος άνθρωπος θα μπορούσε να είναι αυτός ο οποίος θα ηγείται της εκστρατείας. Συγγνώμη, κάτι βλέπω στα σχόλια. Δώστε μου ένα λεπτάκι. Για το recording. Okay. Είμαστε εντάξει να συνεχίσω? Σε μένα φαίνεται το recording ότι δουλεύει κανονικά, οπότε... Ωραία. Συνεχίζω. Είδα κάποιες ειδοποιήσεις στο chat. Λοιπόν, μετά τον βασιλιά Αρθούρο, τι έχουμε? Λοιπόν, έχουμε τους υπότες, η πιστή ομάδα που υπηρετεί τον βασιλιά και συνεργάζεται μαζί του απόλυτα. Αυτή μπορεί να είναι operations διάφοροι, IT operations, ανάλογο το ρόλο, φυσικά security operations ή κάποιος εξωτερικό security provider που μας δίνει managed security services. Έτσι, αυτοί σχηματίζουν, λοιπόν, την στρογγυλή τράπεζα και μετά από εκεί και πέρα έχουμε
το core, δηλαδή την αυλία των εισαγωγικών, δηλαδή κοινώς έμπιστους ανθρώπους, οι οποίοι είναι κοντά σε αυτή την ομάδα, μπορεί να μην έχει 100% σχέση μαζί της ή αρμοδιότητες σχετικές με αυτό το οποίο θέλουμε να κάνουμε, αλλά σίγουρα είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν κάποια ισχύ και θέλουμε να είναι μαζί μας. Ενδεικτικά αναφέρω κάποιους stakeholders, διάφοροι υπάρχουν σε κάθε επιχείρηση, ο καθένας γνωρίζει για τη δική του επιχείρηση τι εννοούμε. Και φυσικά υπάρχουν πάρα πολλοί sponsors, τους λέμε sponsors, τους λέμε champions, εντός οργανισμού λοιπόν, οι άνθρωποι οι οποίοι πιστεύουν σε αυτό που κάνουμε και μας βοηθούν με τον τρόπο τους, έστω και κοινωνικά. Και στο τέλος όλα αυτά δεν θα μπορούσαν να γίνουν χωρίς τους απλούς ανθρώπους, οι οποίοι μπορεί να είναι απλοί στρατιώτες εντός εισαγωγικών ή απλοί πολίτες πάλι εντός εισαγωγικών, ανάλογα λοιπόν με τους χρήστες τους οποίους έχει η επιχείρησή μας, είτε είναι power χρήστες, είτε είναι standard users ή οτιδήποτε. Αυτοί είναι οι οποίοι όλοι αυτοί σαν ομάδα, όπως παρομοιάζονται εδώ πέρα, σαν users ή σαν identities, θα μπορούσαν να... Αυτά είναι καθημερινά, λέω, στη δουλειά. Κάποιος έχει το μικρόφωνο του Τώρα ανοιχτό, να σου νομίζω, εξηγήσω αν τώρα, μπορούμε σου να το εξηγώ 2 ώρες κλείσουμε. τώρα, δεν είναι. Συνεχίζω. Λοιπόν, οπότε ξεκινάμε με το να αναρωτηθούμε ποιο είναι το quest το οποίο έχει ο καθένας από εμάς. Τι θέλει να πετύχει λοιπόν, ποιο είναι το vision, ποιο είναι το όραμα του κάθε βασιλιά Αρθούρου που προσωπούμε. Ξεκινάμε λοιπόν, είναι ίσως με το αν θέλουμε να χτίσουμε το κάστρο μας, το οχυρό μας, το Camelot. Αν θέλουμε να βρούμε το δικό μας Holy Grail και φυσικά να διευκρινίσουμε τι είναι το Holy Grail το δικό μας, από τι αποτελείται. Θέλουμε να βελτιώσουμε το security μας, θέλουμε να πετύχουμε κάτι στο compliance, να πάρουμε κάποιο certification ή να γίνουμε compliant με κάποιο regulation ή κάτι τέτοιο, ή θέλουμε απλά να κοιμόμαστε καλύτερα τη νύχτα, έτσι. Είναι ok και κάτι τέτοιο και είναι κάτι πάρα πολύ υπαρκτό στο επάγγελμά μας. Συνεχίζουμε λοιπόν κατακτώντας και κοιτώντας μπροστά και συνεχώς έχουμε μπροστά μας εμπόδια τα οποία συνεχώς εξελίσσονται και αυτά όπως εξελισσόμαστε και εμείς εξελίσσονται και τα εμπόδια μας. Δεν έχω αναφέρει καθόλου στην παρουσίαση αυτή σε σκόπιμα όλη την ιστορία γύρω από το AI, γιατί ακόμα είναι νωρίς κατ' εμέ να δούμε στο κομμάτι του identity και access τι ακριβώς επιπτώσεις έχει, αλλά βλέπετε ας πούμε ότι είναι ένα evolution και αυτό το οποίο υπάρχει και γίνεται παράλληλα και θα συνεχίσει να υπάρχει φυσικά και θα δούμε τα επόμενα χρόνια πάρα πολλά. Οπότε η δουλειά την οποία έχουμε να κάνουμε εμείς είναι κάτι το οποίο γίνεται με την κάθε μέρα όλο και δυσκολότερο. Στην ταινία αντίστοιχα λοιπόν υπήρχε κάποια στιγμή το Bridge of Death. Ήταν μια φάση όπου υπήρχε ένας φαινομενικά γεράκος ο οποίος ρωτούσε τον βασιλιά Αρθούρο κάποιες ερωτήσεις και αν απαντούσε σωστά θα τον άφηνε να περάσει απέναντι. Στην αρχή η ερώτηση ήταν πάρα πολύ εύκολη, πάρα πολύ απλή και στο τέλος έγινε υπερδύσκολη. Έτσι αντίστοιχα έχω βάλει και εγώ εδώ, ας πούμε, ρωτάμε στην αρχή τι εργαλεία θα βάλουμε για να βελτιώσουμε το security posture μας. Πάρα πολύ απλή ερώτηση. Αν μου δίνατε εμένα, ας πούμε, εντός εισαγωγικών μία λίστα και έλεγα τι εργαλεία θα βάλω, θα έλεγα να τα βάλω όλα εντός εισαγωγικών. Έτσι, μιλάω περιτολογώντας προφανώς, αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι πολλές φορές το τι εργαλεία θα βάλουμε firewall, CDR, στο ένα, το άλλο, το παράλληλο κτλ. Είναι ίσως ένα από τα πιο εύκολα μέρη της άσκησης. Αλλά μετά από εκεί πέρα πάμε και σε πιο δύσκολες ερωτήσεις και απαντήσεις, όπως για παράδειγμα ποιες θα πρέπει να είναι οι πολιτικές σου γύρω από το cyber security. Εκεί αρχίζουμε και βάζουμε γερά πλάτη εντός εισαγωγικών και αρχίζουμε και εργαζόμαστε όλοι πιο στενά με την επιχείρηση, έτσι ώστε να καταλάβουμε τι κάνει η επιχείρηση, με ποιο τρόπο και πώς δεν θα εμποδίσουμε, αλλά θα βοηθήσουμε την επιχείρηση. Έτσι. Αυτή είναι σαφώς πιο δύσκολη ιστορία από το να αποφασίσουμε τι εργαλεία θα χρησιμοποιήσουμε. Και φυσικά όσο συνεχίζει αυτό το πράγμα, και την παρακάτω ερώτηση την έχω βάλει επίτηδες με όλο μικρότερα γράμματα, δεν θέλω να την διαβάσουμε επακριβώς, αλλά είναι πολύ πιο δύσκολο ερώτημα το τι θα κάνουμε στην καθημερινότητά μας, έτσι ώστε να εξελίσσουμε τα πάντα ανάλογα με το πώς εξελίσσεται η επιχείρησή μας, έτσι και να ακολουθούμε το κάθε trend το οποίο υπάρχει εκεί έξω, το κάθε νέο regulation το οποίο βγήκε, το κάθε κομματάκι intelligence το οποίο μας έπεσε στα χέρια μας, κάθε νέο attack pattern και IOC το οποίο
ποια είναι το μάτι μας κτλ. Έτσι ώστε να είμαστε enablers στο τέλος της ημέρας και όχι ένα εμπόδιο στην καθημερινότητα έτσι, των business operations. Αυτά είναι το τι πρέπει να κατακρίσουμε εντός εισαγωγικών. Ενδεικτικά λοιπόν μετά από εκεί και πέρα μερικά μέτρα τα οποία έτσι, παραλληλίστηκαν και πάλι με την ταινία. Ένας από τους αγαπημένους μου χαρακτήρες, ο Black Knight, για το μεγαλύτερο defense plan. Στην ουσία γιατί είχε μια πολιτική η οποία έλεγε δεν θα περάσει κανείς, none shall pass. Έτσι μπροστά από το γεφυράκι το οποίο φύλαγε δεν θα περνούσε κανείς με κανέναν τρόπο. Είχε πάρα πολλά αντίμετρα, για όσους δεν την έχουν δει δεν θα αναφέρω. Η εικόνα κάνει spoiler από μόνη της τέλος πάντων, αλλά αν καταφέρετε να το δείτε είναι πάρα πολύ αστείο. Και λοιπόν από τα αντίμετρα τα οποία έχει ο μαύρος υπότης, αν χαθεί κάποιο από αυτά, θα συνεχίσει να μείνετε με τα υπόλοιπα, no matter what. Οπότε εδώ πέρα τι έχουμε να κάνουμε? Έχουμε να κάνουμε φυσικά με μια λογική defense in depth. Κοιτάμε να κάνουμε complementary άμυνες σε αυτό το οποίο θέλουμε να κάνουμε, έτσι ώστε ακόμα και αν κάτι αποτύχει από αυτά, το επόμενο και τα επόμενα τέλος πάντων να μένουν όρθια εντός εισαγωγικών και να μπορούν να αμυνθούν. Ο gatekeeper, επίσης βασική συγκυρία στην ταινία, ήταν απλοί στρατιώτες, οι οποίοι όμως επίσης αποτελούσαν ένα μεγάλο εμπόδιο, ίσως και από τα πιο αστεία εμπόδια που εμφανίζονται σε αυτή την ταινία. Ήταν απλοί στρατιώτες λοιπόν, αλλά είχαν και αυτή μια αντίστοιχη πολιτική, ότι δεν εμπιστευόντουσαν καθόλου τους ξένους, οπότε και τους κρατούσαν απ' έξω με πολύ αστείο τρόπο και προσπαθούσαν να τους κρατήσουν έξω από τις πύλες, κυριολεκτικά πετώντας τους τα πάντα. Οπότε λοιπόν ποιος είναι ο gatekeeper στη δική μας την περίπτωση? Είναι ο απλός ο χρήστης, ο οποίος ναι, μπορεί να μην έχει μεγάλη δύναμη, είναι ένας απλός στρατιώτης, αλλά όσο γνωρίζει ότι δεν εμπιστεύεται εξωτερικούς παράγοντες καθόλου και κάνει ό,τι μπορεί σύμφωνα με τις δυνάμεις τις οποίες έχει, είναι πιθανά ένας άνθρωπος και ένα ικανό αντίμετρο να κρατήσει έξω απειλές. Οπότε λοιπόν πάμε λίγο και να φύγουμε λίγο από την πλευρά του Βασιλιά Αρθούρου και να πάμε λίγο σε λόγια cyber security και να δούμε τι είδους λύσεις και τι είδους εργαλεία μπορούμε να σκεφτούμε να χρησιμοποιήσουμε έτσι ώστε να μειώνουμε τα ρίσκα μας γύρω από το identity και το access. Ίσως είναι αντίθετο με πολλούς, αλλά με πολύ μεγάλη χαρά να κάτσουμε να το συζητήσουμε αργότερα στο τέλος της ερωτήσης. Κατά τη γνώμη μου είναι πολύ καλύτερο το να χαλαρώσουμε την πολιτική γύρω από τα passwords και αντί αυτού να χρησιμοποιήσουμε τεχνολογία έτσι ώστε να ενεργοποιήσουμε multi-factor authentication όπου είναι δυνατό, ή ακόμα και καλύτερα να πάμε και passwordless εντελώς έτσι. Η τεχνολογία πλέον είναι αρκετά όριμη για κάτι τέτοιο, οπότε δεν χρειάζεται εκτενές integration έτσι ώστε να αξιοποιήσουμε τέτοια πράγματα. Αντίθετα, όπως βλέπουμε, όσο περισσότερο σφίγγουμε τα password policies, τόσο περισσότερο οι χρήστες και δυσκολεύονται στο everyday, αλλά και αναζητούν, και αυτό είναι το σημαντικότερο για μένα, αναζητούν άλλους τρόπους να παρακάμψουν τις μεθόδους αυτές έτσι ώστε να κάνουν τη ζωή τους πιο εύκολη. Λοιπόν, να χρησιμοποιήσουμε έναν isolated browser ή ακόμα πιο εύκολο έναν managed browser. Μπορεί οποιαδήποτε επιχείρηση να κάνει managed τον Chrome ή να κάνει managed τον Edge ή κάτι τέτοιο και να τα παρέχει όλα εκεί πέρα συγκεκριμένα και με βάση τις πολιτικές της. Να χρησιμοποιήσουμε ένα business use password manager. Αν δεν κάνω λάθος πλέον μπορεί να γίνει managed και ο embedded, ο browser, ο password manager σε συνδυασμό και με active directory policies μπορούμε να πετύχουμε μερικά δυνατά πράγματα. Μετά από εκεί και πέρα, όσο οριμάζει η επιχείρηση να κάνει integrate single sign-on σε κάθε είδους application, δεν το συζητάμε για web applications ή για applications τα οποία αξιοποιούν Assembly κάτι αντίστοιχο και υποστηρίζουν ένα single sign-on platform. Πάρα πολύ απλό από ένα σημείο και μετά, μόλις το υιοθετήσουμε, να αρχίσουμε να κάνουμε on board όλο και περισσότερα applications και έχουμε και μεγαλύτερο security και μεγαλύτερη ευκολία των χρηστών, έτσι πολύ σημαντικό. Και στο τέλος, φυσικά όλα αυτά είναι κομμάτια ενός ευρύτερου και ολοκληρωμένου IAM και πάμε προγράμματος. Έτσι όσο οριμάζει η επιχείρηση, είναι όριμη τέλος πάντων πλέον, είναι ικανή να κάνει adopt και ένα τέτοιο είδους πρόγραμμα. Να κάνουμε λοιπόν μία σύνοψη. Επενδύουμε στα measures τα οποία θα βοηθήσουν να φτιάξουν το δικό μας το Camelot, κάθε επιχείρηση για τον εαυτό της,
και να εξασφαλίσουμε το δικό μας το Holy Grail, ό,τι είναι για τον καθένα από εμάς. Να σκεφτόμαστε τους χρήστες μας και τα identities τα οποία κουβαλάνε εκείνοι, ακόμα και τα identity τα οποία δεν είναι απόλυτα δεμένα με τους χρήστες, φυσικά, σαν πόρους της επιχείρησής μας. Έτσι, είναι κάτι το οποίο χρειάζεται προστασία και είναι και κάτι το οποίο μπορούμε και να αξιοποιήσουμε με κάποιους τρόπους. Μην ζητάμε από τους ανθρώπους να συμπεριφέρονται σαν ρομπότ, να χρησιμοποιούν passwords με 32 χαρακτήρες και δεν ξέρω και εγώ τι άλλο, ας πούμε, το οποίο δεν είναι δυνατόν να το κάνουν στην καθημερινότητά τους. Αναμένουμε φυσικά, είναι ένα πράγμα το οποίο πρέπει να το περιμένουμε πάντα. Οι άνθρωποι θα κάνουν λάθη, έτσι. Είναι δεδομένο. Μέχρι στιγμής στην ιστορία έχουν φτάσει λόγω λαθών, πειράματα, λάθη κτλ. Οπότε είναι κάτι δεδομένο το οποίο θα συμβεί και θα μάθουμε από αυτό. Και το βασικότερο στο τέλος είναι το cyber security μπορεί να γίνει align με το οτιδήποτε. Εγώ έχω κάνει μια παρουσίαση έτσι, σαν παράδειγμα, align με μια ταινία των Monty Python. Οπότε νομίζω ότι μπορεί να γίνει με το οτιδήποτε άλλο σαν πρόγραμμα. Λοιπόν, και ένα quote για το τέλος. Αυτό είναι από το βιβλίο του T.H. White, Ατάκα του Βασιλιά Αρθούρου, ο οποίος ανέφερε ότι θα έπρεπε να είχαν σκεφτεί τους ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν armor, δηλαδή δεν έχουν πανοπλία, για τις επιπτώσεις του πολέμου ήταν το συγκεκριμένο, οπότε είναι κάτι το οποίο ενδεχομένως θα πρέπει να το σκεφτόμαστε στο τέλος της ημέρας και ο καθένας μπορεί να καταλάβει για τη δική του περίπτωση λίγο παραπάνω τι θα μπορούσε να σήμαινε αυτό, αλλά να σκεφτόμαστε και τον απλό τον κόσμο, απλό εντός εισαγωγικών, ο οποίος δεν έχει απαραίτητα τεχνικές γνώσεις, δεν ζητάει πολλά και αυτό που χρειάζεται είναι να μπορεί να κάνει τη δουλειά του όσο το δυνατόν πιο εύκολα. Και πριν κλείσω, όπως σας υποσχέθηκα εντός εισαγωγικών και για όποιον ενδιαφέρεται, κάτω αριστερά στο QR code έχω μαζέψει μερικά βίντεο για όποιον θέλει να θυμηθεί κάποια σκηνικά από αυτά και να μην ψάχνει το ίντερνετ ή αν κάποιος θέλει να δει και ολόκληρη ταινία, το βρει πάρα πολύ εύκολα, νομίζω κυκλοφορεί ελεύθερα στο YouTube πλέον. Αυτό και ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Ευχαριστούμε και εμείς, Γιάννη. Ευχαριστώ και εγώ προσωπικά γιατί κράτησες τον χρόνο ακριβώς και γιατί νομίζω ότι είμαι ένας από τους λίγους που μας θύμισε στην ηλικία μας με αυτή την κλασική ταινία. Ευχαριστούμε και γι' αυτό. Θα τα πούμε μετά και οι δυο μας. Στη συνέχεια να καλωσορίσω τον δεύτερο ομιλητή μας, τον Σπύρο Πιτικάρη, ο οποίος είναι επαγγελματίας στον χώρο του Offensive Security και της ψηφιακής εγκληματολογίας, με εμπειρία αρκετών χρόνων σε αξιολογήσει, σε security assessments, ανάλυση περιστατικών και digital forensics. Εργάζεται στην Alphabet Cyber Security και έχει έντονη παρουσία στην κοινότητα, συμμετέχοντας πρώτα απ' όλα θελοντικά σε πολλές δράσεις του Hellenic Chapter τα τελευταία χρόνια και με πολλές παρουσιάσεις, τεχνικές παρουσιάσεις στη συνέδρια του χώρου, μεταξύ των οποίων και το Infocom Security και το B-Sides κτλ. Σπύρο, το μικρόφωνο σε εσένα. Ευχαριστώ πολύ, Παναγιώτη. Καλησπέρα. Δώστε μου μισό λεπτό να μοιράσω τον οθόνη μου. Ελπίζω ότι βλέπετε. Μ' ακούτε καθαρά? Όλα καλά. Μια χαρά. Ωραία. Καλησπέρα σε όλους και σας ευχαριστώ που βρίσκεστε εδώ και μ' ακούτε και εμένα. Σήμερα θα μιλήσουμε, όπως βλέπετε και από τον τίτλο, όπως έχουμε πει, το θέμα είναι το identity. Άρα θα μιλήσουμε για τη διαχείριση ταυτοτήτων και πρόσβασης, το γνωστό σε όλους μας IAM. Είμαι ο Σπύρος Πιτικάρης, είμαι Offensive Security και Digital Forensics Operator στην Alphabet Cyber Security. Για όσοι τώρα είτε ξέρουν την εταιρεία είτε δεν ξέρουν την εταιρεία, θα σας παρουσιάσω ορισμένα πράγματα για αυτήν έτσι στο πολύ γρήγορο. Εμείς στην Alphabet προσφέρουμε ολοκληρωμένες υπηρεσίες κυβερνοασφάλειας που βασίζονται σε 3 βασικούς πυλώνες, το GRC, το Incident Response, μαζί με Digital Forensics και είμαστε ένας MSSP, Managed Security Service Provider. Έχουμε όλο το εύρος του security, στην ουσία. Το εύρος αυτό θα δείτε ότι πιάνει από access management, infrastructure security, application security, awareness training.
Αυτά για όσους δεν γνωρίζουν την εταιρεία, είτε ένα μικρό refresher για όσους την ξέρουν ήδη. Τώρα, πάμε στο zoom. Ας ξεκινήσουμε μια απλή ερώτηση. Πόσες φορές σήμερα αποδείξατε την ταυτότητά σας? Ξεκινώντας από το login, σήμερα το πρωί στις εταιρικές σας εφαρμογές, μέχρι την πρόσβαση σε ευαίσθητα συστήματα που έχετε στην εταιρεία σας ή ακόμη και τη χρήση των τραπεζικών σας εφαρμογών. Η καθημερινότητά μας είναι γεμάτη από διαδικασίες ταυτοποίησης. Κι όμως, παρά το γεγονός ότι χρησιμοποιούμε παντού συστήματα IAM, οι επιθέσεις μέσω της παραβίασης αυτών των ταυτοτήτων είναι πιο συχνές από ποτέ, θα έλεγε κανείς. Σήμερα θα μιλήσουμε για το τι βλέπουμε από τη μεριά του επιτιθέμενου και τι μπορούμε να κάνουμε ως αμυνόμενοι. Αρχικά, όπως γνωρίζουμε όλοι και έχουμε δει πολλές φορές αυτό το quote, γνωστό σε όλους μας πλέον είναι ότι οι επιτιθέμενοι δεν μπαίνουν μέσα τόσο συχνά με exploits, αλλά με απλούς κωδικούς, με κωδικούς που ήδη έχουν ή που έχουν κλέψει, έχουν βρει online, έχουν βρει ίσως στο dark κομμάτι του διαδικτύου, μπορούν και εισέρχονται μέσα στις εταιρείες. Γι' αυτό το λόγο, όπως θα δείτε κλασικά τα τελευταία χρόνια στο κομμάτι του pentesting, υπάρχει πλέον το assume breach σενάριο. Οι εταιρείες πλέον καταλαβαίνουν ότι η περίμετρος έχει παραβιαστεί και ο επιτιθέμενος ξεκινάει με το ένα πόδι ήδη μέσα. Και από εκεί βρίσκει ένα σκαλοπάτι για να πάει παρακάτω. Τώρα, σαν επιτιθέμενοι έχουμε παρατηρήσει τα παρακάτω ως τα κυρία σημεία που εκμεταλλευόμαστε εμείς οι ίδιοι στα pentest μας, αλλά και προφανώς οι κακόβουλοι δράστες αφού προσπαθήσουν να μπουν σε μια επιχείρηση. Πρώτον, όπως είπε και ο Γιάννης πριν στην παρουσίασή του, η χρήση αδύναμων ή κλεμμένων διαπιστερίων είναι το πιο κοινό σημείο εισόδου. Δεύτερον, η εκμετάλλευση των δικαιωμάτων ενός χρήστη για αναβάθμιση των προμηνύων του, δηλαδή το κλασικό privilege escalation. Και τέλος, υπάρχει μεγάλη απειλή από εσωτερικούς χρήστες, οι οποίοι συχνά παίζουν ένα καθαριστικό ρόλο στις παραβιάσεις. Τώρα, αυτό είναι είτε εσκεμμένα, υπάρχουν ορισμένοι κακόβουλοι χρήστες εκφύσεως, είτε ακούσια, γίνεται κάποιο λάθος, το οποίο βάζει την εταιρεία σε κίνδυνο. Τώρα, κάτι που πολλοί ξεχνάνε, έχουμε ή παραβλέπουν, θα έλεγα, ότι πολλές επιθέσεις προέρχονται από περιοχές οι οποίες δεν ελέγχονται ή απλά, όπως είπα πριν, είναι ξεχασμένες. Παράδειγμα, αποτελούν οι λογαριασμοί που έχουν ξεχαστεί με default κωδικούς, δηλαδή ghost accounts, service accounts τα οποία είτε έχουν ξεχαστεί τελείως ότι υπάρχουν μέσα στην εγκατάσταση, είτε έγινε setup κάποτε με έναν τυχαίο κωδικό, ο οποίος ήταν πολύ εύκολος πριν 10 χρόνια και έχει ξεχαστεί, ή συσκευές IoT και API endpoints ή ακόμα και κλειδιά, που πολλές φορές έχουν αδύναμους μηχανισμούς ασφάλειας. Τώρα, η εμπειρία μας δείχνει ότι σχεδόν κάθε επιτυχημένη παραβίαση περιλαμβάνει την απόκτηση ή την χειραγώγηση των δικαιωμάτων πρόσβασης της ταυτότητας, δηλαδή του identity. Ωραία. Μερικά στατιστικά, γιατί τα στατιστικά χτυπάνε κατευθείαν στο μάτι. Ο μέσος όρος κόστος παραβίασης λόγω παραβίασης του identity είναι λίγο κάτω από $5 εκατομμύρια. Ενώ το κλασικό στατιστικό που νομίζω το τελευταίο χρόνο παίζει αρκετά είναι ότι η μέση διάρκεια ανίχτευσης παραβίασης είναι λίγο λιγότερο από 1 χρόνο. Και επίσης, ένα μεγάλο στατιστικό είναι ότι περισσότερο από το 50% των παραβιάσεων ξεκινάνε από αδυναμίες στην διαχείριση των κωδικών πρόσβασης, όπως είπαμε και πριν. Τώρα, οι κύριες αδυναμίες που παρατηρούμε στη διαχείριση ταυτοτήτων περιλαμβάνουν τα κενά στη διαδικασία του provisioning, τη συσσόρευση υπερβολικών προνομίων σε λογαριασμούς, τις προεπιλεγμένες ρυθμίσεις που θέτουν την ευχρηστία πάνω από την ασφάλεια για το χρήστη όλα και τις αδυναμίες στον τρόπο αυθεντικοποίησης, όπως η ανεπαρκής κάλυψη με MFA για κρίσιμα συστήματα ή για διαχειριστικούς λογαριασμούς. Τώρα, η σωστή εφαρμογή της διαχείρισης ταυτοτήτων και πρόσβασης, δηλαδή του IAM, απαιτεί μια πολυδιάστατη προσέγγιση και όχι μόνο τη διαχείριση λογαριασμών χρηστών. Οπότε θα συνεχίσουμε τώρα, βλέποντας πώς μπορούμε να το πετύχουμε αυτό και με τι μηχανισμούς.
Αρχικά το αγαπημένο σε όλους μας το MFA, που εμείς το ξέρουμε και το λέμε και εδώ και χρόνια. Γνωστό ότι είναι ο πιο αποτελεσματικός τρόπος για να προστατεύσουμε τα συστήματά μας από παραβιάσεις. Και επίσης βρήκα ότι η Microsoft έχει στο site της ένα quote, το οποίο είναι ωραίο, λέει ότι μπορεί να μπλοκάρει πάνω από το 99,9% των προσπάθειων παραβίασης λογαριασμών. Αλλά ωστόσο, αν και τα λέμε, δυστυχώς παρατηρείται στα μεσαία μεγέθη επιχειρήσεων, που και στην Ελλάδα μπορείς να πεις ότι είναι και μεγάλα, δηλαδή 26 με 100 υπαλλήλους, η υιοθέτηση του MFA είναι μόλις το 34%. Ενώ οι μικρότερες επιχειρήσεις, δηλαδή μέχρι 25 υπαλλήλους, έχουν ακόμα χαμηλότερο ποσοστό, το οποίο είναι γύρω στο 1/4, δηλαδή 27%. Επίσης, κάτι άλλο που τελευταία παίζει συχνά και είναι ένα buzzword, όπως και ανέφερε και ο Γιάννης στην δικιά του παρουσίαση, το passwordless. Η αυθεντικοποίηση χωρίς κωδικούς πρόσβασης, οπότε για μας είναι αυτό που είναι η μεγάλη εξέλιξη στον τομέα της ασφάλειας. Αντί να χρησιμοποιούμε παραδοσιακούς κωδικούς, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μεθόδους που δεν είναι ευάλωτες τόσο σε εκλοπή, όπως τα FIDO2 security keys, τα οποία είναι συσκευές, είναι hardware devices, συνήθως μοιάζουν με ένα μικρό USB. Πολλοί από εσάς μπορεί να έχετε δει τα YubiKeys, τα οποία εγώ πρώτη φορά από αυτά είδα και γνωρίζω αυτή τη τεχνολογία, που συνδέονται με τα συστήματα και παρέχουν ασφαλή ταυτοποίηση, αποτρέποντας έτσι επιθέσεις τύπου phishing και επιθέσεις τύπου man-in-the-middle attacks. Επίσης, στο κομμάτι του passwordless μπορούμε να βάλουμε αυθεντικοποίηση με βιομετρικά στοιχεία, που όπως ξέρουμε όλοι είναι μοναδικά για το χρήστη. Επιπλέον, στο κομμάτι της αυθεντικοποίησης έχουμε τα πιστοποιητικά για τις συσκευές και τις εφαρμογές του χρήστη, τα οποία λειτουργούν ως ψηφιακές ταυτότητες με κρυπτογράφηση, εξασφαλίζοντας έτσι ασφαλή και αξιόπιστη σύνδεση. Από αυτά βλέπουμε ότι όχι μόνο ενισχύουν την ασφάλεια, αλλά διευκολύνουν και την εμπειρία του χρήστη, καθώς δεν χρειάζεται ο χρήστης πλέον να θυμάται ούτε πολλούς κωδικούς, ούτε να διαχειρίζεται πολλούς κωδικούς, ούτε να συνεχίζει να βάζει τους κωδικούς του σε ένα Excel, αντί να του λέμε να χρησιμοποιεί ένα password manager, το οποίο δεν θέλει να χρησιμοποιεί. Επίσης, κάτι που υπάρχει, από ό,τι είδα, ξεκίνησε από τις αρχές του 2000. Βέβαια, είναι ένας επαναστατικός τρόπος αυθεντικοποίησης, που δεν βασίζεται μόνο στη διαδικασία του να γνωρίζουμε ποιος είναι ο χρήστης, αλλά και στις συνθήκες υπό τις οποίες προσπαθεί να αποκτήσει πρόσβαση. Είναι το Adaptive Authentication. Αυτό σημαίνει ότι το σύστημα το οποίο χρησιμοποιεί αυτό το authentication αναλύει το πλαίσιο του χρήστη τη στιγμή της αυθεντικοποίησης και εξετάζει ορισμένους παράγοντες. Αυτοί οι παράγοντες μπορούν να είναι ο χρόνος στον οποίο γίνεται η αυθεντικοποίηση, η τοποθεσία από την οποία συνδέεται ο χρήστης, η κατάσταση της συσκευής του, δηλαδή άμα είναι updated ή όχι, και ακόμα και από το ποιο δίκτυο προσπαθεί να συνδεθεί. Αν το σύστημα αντιληφθεί κάτι ύποπτο, τότε μπορεί να ζητήσει έναν επιπλέον κωδικό ή μπορεί να ζητήσει αναγνώριση μέσω βιομετρικών στοιχείων. Τώρα, επίσης, κάτι που όλοι γνωρίζουμε, το Single Sign-On, το SSO, κάνει τους χρήστες να χρειάζονται μόνο ένα σύνολο κωδικών για να αποκτήσουν πρόσβαση σε πολλές εφαρμογές και συστήματα ταυτόχρονα. Αυτό μειώνει σημαντικά τον αριθμό των κωδικών πρόσβαση που πρέπει να διαχειριστεί ο χρήστης και δίνει περισσότερο έλεγχο σε εμάς. Καθώς η κεντρικοποίηση, το centralized visibility μεγαλώνει και για μας υπάρχει βελτιωμένη παρακολούθηση, διευκολύνοντας τη διαχείριση της ασφάλειας και μειώνοντας τις πιθανότητες του να γίνει κάποιο λάθος. Επίσης, λόγω του πώς δουλεύει το SSO, μας δίνεται η δυνατότητα να έχουμε κοινές πολιτικές μεταξύ διαφορετικών εφαρμογών, οπότε δεν υπάρχουν policy gaps, το οποίο είναι ένα πολύ μεγάλο και θετικό παράδειγμα. Πάμε. Άλλο ένα κρίσιμο στοιχείο για το EAM, πόσο μάλλον όταν έχεις κρίσιμους λογαριασμούς τους οποίους θέλεις να προστατεύσεις. Αυτό επιτυγχάνεται μέσω της ασφαλούς αποθήκευσης των κωδικών με κρυπτογράφηση και με αυτόματο rotation. Οπότε
για high privilege λογαριασμούς θα μπορούσαμε να είχαμε ένα αυτόματο rotation ανά 24 ώρες. Επίσης υπάρχει κάτι που ονομάζεται just-in-time access, το οποίο περιορίζει την παραχώρηση των προνομίων σε συγκεκριμένο χώρο. Δηλαδή, ο χρήστης όταν θέλει να ζητήσει απεικοποίηση, θα πάρει ένα συγκεκριμένο χρονικό περιθώριο, θα κάνει τη δουλειά του και μόλις τελειώσει η εργασία του, η πρόσβαση ανακλείεται αυτόματα. Επίσης, σημαντικό είναι η παρακολούθηση, δηλαδή το session monitoring, το continuous monitoring των χρηστών σε πραγματικό χρόνο, το οποίο βοηθά στην ανίχνευση και στην καταγραφή ύποπτων ενεργειών. Πολύ πιθανό, εμείς που κάνουμε forensics, πολλές φορές έχουμε υποθέσεις οι οποίες ποτέ δεν έχουν αρκετά αρχεία καταγραφής, καθώς δεν υπήρχε κανένας μηχανισμός από πίσω. Τώρα, άλλο ένα σημαντικό στοιχείο για το IAM είναι εξουσιοδότηση, το κομμάτι του authorization, δηλαδή το ποιος έχει δικαίωμα να κάνει τι σε ένα σύστημα. Για να εξασφαλίσουμε ότι ο κάθε χρήστης δεν έχει περισσότερο από την απαραίτητη πρόσβαση που χρειάζεται για να κάνει τη δουλειά του, υπάρχει αρχή του least privilege. Αυτό σημαίνει ότι οι χρήστες αποκτούν μόνο τα δικαιώματα που χρειάζονται για να κάνουν την εργασία τους. Επίσης υπάρχουν οι στρατηγικές όπως το Role-Based Access Control και το Attribute-Based Access Control, που επιτρέπουν τη διαχείριση της πρόσβασης σε συγκεκριμένους ρόλους ή σε βάση των χαρακτηριστικών του χρήστη. Και τέλος, πρέπει να υπάρχει και διαχωρισμός καθηκόντων, το γνωστό segregation of duties, που σημαίνει ότι δεν αφήνουμε ένα άτομο να έχει τη δυνατότητα να ξεκινήσει, να ελέγξει και να εγκρίνει μια κρίσιμη διαδικασία μόνο του, αλλά πρέπει να υπάρχουν φάσεις που χωρίζεται αυτό μεταξύ διαφορετικά άτομα, έτσι ώστε υπάρχει και το accountability. Για να τα πετύχουμε όλα αυτά, πρέπει να υπάρχει και να αποτρέψουμε τη μέγιστη πρόληψη παραβίασης, πρέπει να ακολουθήσουμε τα εξής βήματα στην εφαρμογή του IAM. Το πρώτο είναι να έχουμε αναλυτικό έλεγχο των ταυτοτήτων μέσα στο περιβάλλον μας. Πρέπει να ξέρουμε τι έχουμε, πρέπει να ξέρουμε ποιο είναι το attack surface μας και να μπορέσουμε από εκεί να συνεχίσουμε και να δώσουμε προτεραιότητα στα κρίσιμα πληροφοριακά μας αγαθά. Και ύστερα από αυτό να υιοθετήσουμε μια φιλοσοφία Zero Trust, όπως είπαμε και πριν και όπως είπαμε και στην αρχή, Assume Breach. Η περίμετρος μας έχει ήδη παρεμβιαστεί, οπότε πρέπει να το πάμε από εκεί έτσι ώστε να σταματήσουμε οποιονδήποτε έχει την αρχική είσοδο να μην μπορεί να έχει πλαγικοκόπηση ή να επεκταθεί σε άλλα συστήματα στο δίκτυό μας. Και αυτό που βοηθάει επίσης πάρα πολύ στο κομμάτι του IAM είναι η αυτοματοποίηση μέσω σύγχρονων εργαλειών και τεχνικών, όπως είδαμε και στα προηγούμενα slides. Τέλος, κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό για το κομμάτι του IAM είναι τα συστήματα που χρησιμοποιούμε για security operations, δηλαδή το CM, το SOAR, οι πλατφόρμες αυτές, να είναι integrated μαζί, να υπάρχει μια ενσωμάτωση, στην οποία θα μας βοηθήσει να ανιχνεύουμε άμεσα απειλές, αλλά όπως είπαμε και πριν, να υπάρχει ακόμα περισσότερο καταγραφή, το οποίο πάντα χρειάζεται. Ωραία. Ανακεφαλαιώνοντας, τώρα είναι μεγάλη συζήτηση και υπάρχει πολύ βάθος στα συγκεκριμένα σημεία του IAM και στις λύσεις του. Τώρα, αυτό που θα ήθελα να πάρετε από αυτή την παρουσίαση, τουλάχιστον αυτό που θα ήθελα να θυμάστε, είναι ότι από την επιθετική μεριά, οι περισσότερες παραβιάσεις εκμεταλλεύονται αδυναμίες στη διαχείριση ταυτοτήτων πρόσβασης. Η κλοπή κωδικών, το privilege escalation και η πλευρική κίνηση στο δίκτυο αποτελούν τη βασική ακολουθία των επιθέσεων. Είναι στάνταρ το σενάριο, το playbook, οπότε άμα έχουμε καλό IAM μπορούμε να το σταματήσουμε αυτό. Οι μη ανθρώπινες ταυτότητες, όπως τα APIs, οι συσκευές IoT, δημιουργούν μια αυξηνόμενη επιφάνεια επίθεσης, την οποία θα πρέπει να ξέρουμε για την εταιρεία μας και θα πρέπει να ελέγχουμε. Και τώρα, από την αμυντική μας στρατηγική, αυτό που πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι το IAM είναι ένα θεμέλιο της σύγχρονης ασφάλειας,
όχι απλώς ένα εργαλείο. Όπως είπαμε, η πολυδιάστατη έλεγχη, από την αυθεντικοποίηση μέχρι την παρακολούθηση, δημιουργούν άμυνα σε βάθος. Και αυτό είναι αυτό που θέλουμε να καταφέρουμε. Να υπάρχει άμυνα σε βάθος, καθώς δεν υπάρχει one fix fits all. Με ένα πράγμα δεν φτιάχνουμε τα πάντα. Και η εφαρμογή της φιλοσοφίας του Zero Trust μέσω του IAM δυσκολεύει την παραβίαση των πληροφορικών μας αγαθών. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Αυτά. Εμείς ευχαριστούμε, Σπύρο. Νομίζω ότι πρέπει να είναι από τα λίγα events που τουλάχιστον έχω παρακολουθήσει που είμαστε όλοι on time. Και συγχαρητήρια σε όλους γι' αυτό. Θα συνεχίσουμε με ένα πάνελ με το οποίο θα είναι οι δύο ομιλητές μας, όπου θα συζητήσουμε θέματα ασφάλειας ταυτότητας και διαχείρισης ταυτότητας, και θεωρώ ότι είναι ενδιαφέρον πάνελ γιατί λόγω και της φύσης των δύο ομιλητών και της εμπειρίας τους θα δούμε αυτά τα θέματα από δύο μεριές. Από τη μεριά του αρχιτέκτονα, του security architect, όπου το ρόλο αυτό θα παίξει ο Γιάννης Παυλίδης, και το ρόλο του security assessor και του forensic investigator, ο Σπύρος. Θα συνεχίσω με μια εύκολη ερώτηση και θα προσπαθήσω οι επόμενες να μην δυσκολεύουν σαν το χαρακτήρα του που μας είπε ο Γιάννης στην παρουσίασή του. Η πρώτη ερώτηση έχει δύο σκέλη, αν θέλετε. Ποια είναι τα πρώτα βήματα που πρέπει να κάνει μια εταιρεία που μόλις ξεκινάει να ενισχύει την ασφάλεια ταυτότητας, το πρώτο σκέλος? Και το δεύτερο, ποιες είναι οι σημαντικές παγίδες που από την εμπειρία σας έχετε δει ότι θα πρέπει να αποφύγει? Γιάννη, ο λόγος σε εσένα. Ακούτε έτσι? Ωραία. Ναι. Λοιπόν, τα πρώτα βήματα που πρέπει να κάνει μια επιχείρηση. Ένα σίγουρα από τα πρώτα βήματα θα πρέπει να είναι να δει πρώτα τι πάει να κάνει. Δηλαδή, τι ακριβώς θέλει να κάνει με το IAM. Έτσι, ένα πολύ βασικό πράγμα για μένα, όχι μόνο στο IAM, και σε όποιο μέρος του IAM συζητάμε εδώ πέρα, έτσι, δεν είναι απλά ένα ολοκληρωμένο καινούριο identity provider με MFA κτλ. Είτε το πάμε και λίγο πιο μπροστά με SSO, PAM κτλ. Ένα πολύ βασικό πράγμα για μένα είναι να κοιτάζουμε είτε αν θα το πάρουμε για τυπικούς λόγους, θα κάνουμε κάτι, ή αν θα το κάνουμε με ουσία. Έτσι. Οπότε πηγαίνοντας στη διαδικασία δεν θα ασχοληθούμε με το ποιος θέλει να το υλοποιήσει για να κάνει check ένα box, ότι έχει IAM. Αλλά όσο πάμε προς την ουσία, ένα πρώτο πράγμα το οποίο πρέπει να κάνουμε σίγουρα είναι να καταλάβουμε λίγο το surface το οποίο έχουμε σε σχέση με identities και με access points. Γιατί αυτό το οποίο θέλουμε στο τέλος της ημέρας να κάνουμε είναι να συμμαζέψουμε όσο το δυνατόν και να προσαρμόσουμε αυτή τη λύση στα identities τα οποία θέλουμε να διαφυλάξουμε και μετά από εκεί και πέρα με ποιο τρόπο θα τα χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητά μας χωρίς να κάνουμε disruptions, για να πετυχαίνουμε το επιθυμητό least privilege και zero trust το οποίο θέλουμε να πετύχουμε στο τέλος της ημέρας. Αυτό θα έλεγα ότι είναι και έτσι και μία από τις συχνότερες παγίδες εντός εισαγωγικών, δηλαδή να κάνουμε έναρξη της υλοποίησης μια τέτοια είδους λύσης χωρίς να έχουμε συγκεκριμένο roadmap, χωρίς να έχουμε καταλάβει τι είναι αυτό το οποίο θέλουμε να κάνουμε επακριβώς, από ποιο σημείο θα ξεκινήσουμε και σε ποιο σημείο θα φτάσουμε. Οπότε σίγουρα δεν θα έλεγα ότι πάμε με τη μία να τα κάνουμε όλα μαζί και όσο το δυνατόν καθηγιστικά. Επειδή το IAM είναι κάτι το οποίο μπορεί να στηθεί και να καλύψει τα πάντα σε μια επιχείρηση, είναι κάτι το οποίο για μένα πρέπει να γίνει σιγά σιγά, ξεκινώντας από το identity provider, identity provision δηλαδή το κομμάτι, και μετά από εκεί πέρα να γίνεται integrate όσο το δυνατόν με περισσότερα συστήματα και να προσφέρει όσο και δυνατόν περισσότερα features όπως το MFA και τα λοιπά που λέγαμε. Σωστό unpack, οπωσδήποτε, για να φτάσουμε στη λογική του που παρέχει και τα είδη των accesses τα οποία πρέπει να έχει. Πάρα πολύ καλό documentation σίγουρα. Οπότε θα έλεγα ότι
ένα πράγμα το οποίο πρέπει να κάνει μια επιχείρηση να καταλάβει πρώτα απ' όλα το ότι ξεκινάει ένα πρόγραμμα, με την έννοια του program, όχι του software, ένα πρόγραμμα ολόκληρο το οποίο έχει συγκεκριμένα βήματα και καλό θα είναι να τα τηρήσει έτσι ώστε να πάρει πραγματικό value από αυτό. Νομίζω ότι είναι muted. Πολύ σωστά, νομίζω ότι είναι ένα ταξίδι το IAM, δεν είναι ο προορισμός των ενδιαφέρον, είναι η διαδρομή. Σπύρο, από τη δική σου οπτική, σαν κάποιος ο οποίος σαν forensic investigator, πας να δεις τι έγινε όταν έγινε το κακό. Αρχικά θα ξεκινήσω και από αυτό που είπα και σαν πρώτο πριν στην παρουσίασή μου. Θεωρώ ότι είναι σημαντικό να υπάρχει καταγραφή και κατηγοροποίηση των ταυτοτήτων και των προσβάσεων. Δηλαδή, ο κάθε οργανισμός πρέπει να εντοπίσει όλους τους τύπους ταυτοτήτων που έχει, δηλαδή υπαλλήλων, συνεργατών, τρίτων μερών, τα machine identities, όπως είπα και πριν, και να μπορέσει να τα καταγράψει και να καταλάβει γιατί υπάρχουν και άμα θα έπρεπε να υπάρχουν. Ύστερα, συμφωνώ με τον Γιάννη, δηλαδή η εφαρμογή του Least Privilege. Οι χρήστες πρέπει να έχουν πρόσβαση μόνο σε ό,τι είναι απολύτως απαραίτητο για το ρόλο τους. Πρέπει να ξεκινήσει από κάτι τέτοιο. Η χρήση ρόλων όπως το Role-Based Access Control ή το Attribute-Based Access Control βοηθάει πάρα πολύ σε αυτό το κομμάτι. Και πρέπει μετά να μετακινηθεί ο οργανισμός όλος στην υιοθέτηση ισχυρού μηχανισμού ταυτοποίησης. Δηλαδή πρέπει να τεθούν βάσεις για το MFA, να προτιμούνται μέθοδοι χωρίς κωδικούς, δηλαδή το passwordless, όπου είναι εφικτό. Επίσης, διαδικασίες όπως το onboarding και το offboarding, το provisioning, όλο αυτό το κομμάτι, άμα μπορέσει να γίνει αυτοποιημένο στη δημιουργία και στην απενεργοποίηση λογαριασμών, είναι απαραίτητο και για το IAM και ώστε να υπάρχει η αποφυγή των ορφανών accounts, τα οποία έχουν μείνει στο περιβάλλον και απλά υπάρχουν και έχουν ξεχαστεί. Και τέλος, αυτό που θεωρώ επίσης σημαντικό για αυτό το κομμάτι είναι η διαρκής παρακολούθηση, ο έλεγχος, το auditing. Οι προσβάσεις πρέπει να παρακολουθούνται και να συσχετίζονται με συγκεκριμένες ταυτότητες. Αυτό. Τώρα, όσο για το δεύτερο σκέλος της ερώτησης, η ερώτηση ήταν οι συχνότερες παγίδες, έτσι? Σωστά. Ναι. Θεωρώ ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη στην τεχνολογία χωρίς να υπάρχει στρατηγική. Πολλοί οργανισμοί επενδύουν σε λύσεις IAM χωρίς πρώτα να έχουν διαμορφώσει πολιτικές διαδικασίες, χωρίς να είναι αρκετά όριμοι ώστε να μπορούν να μπουν σε αυτό το κομμάτι του security, το οποίο θα δημιουργεί μια σύγχυση. Το ίδιο και στην ρεαλιστική εφαρμογή του Zero Trust, χωρίς να υπάρχει ορίμανση. Δηλαδή, η αποτόμηση της μετάβασης σε μοντέλο Zero Trust, χωρίς να έχουν τεθεί απαραίτητες βάσεις, θα προκαλέσει μια επιχειρησιακή δυσλειτουργία. Και σίγουρα άλλη μια παγίδα, τελευταία, είναι η παράβλεψη των non-human identities, δηλαδή τα API keys, τα service accounts και αυτοματοποιημένες διεργασίες που παραμένουν συχνά εκτός από το κομμάτι της διακυβέρνησης. Πολύ ενδιαφέρον. Θα αλλάξω λίγο τη σειρά των ερωτηθέντων. Να προσθέσω κάτι ακόμη που μόλις... Συγγνώμη, Γιάννη. Όχι, εγώ συγγνώμη, Σπύρο, πάρα πολύ εύστοχα. Ίσως λίγο και να φύγουμε και από τη λογική του αυτό που ακούω πάρα πολλά χρόνια και περισσότερο από το παλιά ως system administrator κάποτε, του κάνε τον χρήστη όπως ο Σπύρος. Έτσι, να φύγει λίγο η λογική του adoption, έχουμε όλοι μεταξύ μας περίπου ίδια δικαιώματα. Δεν θέλουμε να κάνουμε αυτό υλοποιώντας ένα IAM. Θέλουμε ο κάθε χρήστης να έχει ακριβώς αυτά που χρειάζεται για να κάνει αυτό το οποίο πρέπει να κάνει. Ακόμα και αν είναι δύο συνάδελφοι, μπορεί να χρειάζεται να έχουν διαφορετικά, στο ίδιο τμήμα εννοώ, να έχουν διαφορετικά δικαιώματα σε κάποια πράγματα.
Πολύ σωστό. Και νομίζω ότι αυτό και είναι μια παρανόηση που έχουμε όλοι, ότι ναι, πρέπει να έχουν τα δικαιώματα πιο διπλανός μου. Εκτός από αυτό που πολύ εύστοχα είπε ο Γιάννης, Σπύρο, ποιες άλλες νομίζεις ότι είναι οι μεγαλύτερες παρανοήσεις που έχουν οργανισμοί σήμερα σε σχέση με τη διαχείριση, την ασφαλή διαχείριση της ταυτότητας? Θεωρώ ότι μία από τις μεγαλύτερες παρανοήσεις είναι ότι η ασφάλεια ταυτότητας περιορίζεται στην υλοποίηση του MFA και στην προστασία των κωδικών πρόσβασης. Δηλαδή, έχω MFA, είμαι OK, προστατεύω τους κωδικούς μου όσο μπορώ, είμαι OK. Που στην πραγματικότητα το IAM είναι πολύ ευρύτερο. Αφορά τη συνεχή διαχείριση του κύκλου ζωής των ταυτοτήτων και την ευθυγράμμιση των προσβάσεων με τους επιχειρησιακούς ρόλους, όπως είπαμε και πριν. Άρα πρέπει να υπάρχει ανάλυση του ρίσκου πριν γίνει η παροχή πρόσβασης σε οποιοδήποτε χρήστη και να υπάρχει έτσι μια διαρκής επιτήρηση, μια διαρκή επιτήρηση. Επίσης, επιπλέον, συχνά ακούμε, σίγουρα το έχουμε ακούσει, ότι η περίμετρο, η ταυτότητα, το identity είναι η νέα περίμετρος, το νέο περιματρικό όριο. Σε έναν κόσμο, θεωρώ πλέον, που έχουμε cloud και hybrid περιβάλλοντα, δεν υπάρχει πια αυτό το τείχος για να προστατεύσει το δίκτυο. Αντίθετα, πρέπει να υπάρχει ορθή και ασφαλή διαχείριση του identity και θα πρέπει να εξετάζεται ο βασικός μηχανισμός ελέγχου πρόσβασης. Τώρα, άλλη κρίσιμη παρανόηση, ας πούμε, ότι οι οργανισμοί υποτιμούν το δυναμικό χαρακτήρα των προσβάσεων. Το ότι πήρα εγώ μια πρόσβαση πριν 6 μήνες, ίσως σήμερα αποτελεί σοβαρό κίνδυνο. Μπορεί αυτή η πρόσβαση να μην μου κάνει. Δηλαδή, αν δεν υπάρχει ένας μηχανισμός περιοδικής αναθεώρησης, η επιφάνεια επίθεσης αυξάνεται και θα πρέπει σταδιακά, ανά ένα χρονικό περιθώριο, όλες οι προσβάσεις να κοιτάζονται έτσι ώστε να βλέπουμε, δώσαμε πρόσβαση στην κοπέλα από το HR εδώ πριν από 6 μήνες, ξέρω εγώ. Θα πρέπει να έχει εκεί όλα αυτά. Γιατί αυτά είναι δυναμικά και αλλάζουν γρήγορα. Τέλος, αυτό που θα ήθελα να προσθέσω και σε αυτό το κομμάτι είναι ότι πολλοί οργανισμοί θεωρούν ότι το IAM είναι ένα IT project και όχι μια συνεργασία μεταξύ τμήματων, μεταξύ της ασφάλειας, μεταξύ του compliance, μεταξύ των επιχειρησιακών μονάδων, γεγονός που εμποδίζει την ολοκληρωμένη εφαρμογή του στο τέλος. Καθώς δεν είναι απλά ένα IT project το οποίο το έκανα μια φορά, θα μου πάρει 3 μήνες και μετά τέλος έχω IAM. Το παντρευόμαστε το IAM, δηλαδή. Ναι. Και αυτό είναι ίσως κάτι το οποίο όντως δεν το αντιλαμβάνονται όλοι στην αρχή. Έτσι. Δεν είναι, ας πούμε, χωρίς να θέλω να τα μειώσω καθόλου, γιατί δεν είναι ποτέ τα πράγματα αυτά τόσο απλά. Δεν είναι, ας πούμε, ένα φάρμακο το ότι πες ότι σε 5 χρόνια το αλλάζει κάτι τέτοιο. Το IAM είναι κάτι το οποίο εντός εισαγωγικών θα παντρευτούμε για πολύ καιρό και καλό είναι να το κάνουμε με σωστό πλάνο. Σπύρο, πολύ σωστά αυτά που ανέφερες. Θα συμπληρώνω κανένα 2 πράγματα. Ένα θα είναι σίγουρα το πόσο σημαντικό, ας πούμε, θα θεωρήσουμε το AI στην επιχείρηση και ένα λεπτάκι. Συγγνώμη λίγο. Ωραία, όσο περιμένουμε τον Γιάννη, να πω εγώ κάτι που παρέλειψα να πω στην αρχή. Θα προσπαθήσουμε στο τέλος της συζήτησης, ολοκληρώνοντας το πάνελ, να έχουμε και χρόνο για ερωτήσεις από το κοινό. Οπότε, ό,τι ερωτήσεις έχετε, θα ήθελα να σας παρακαλέσω να τις συγκεντρώσετε για να τις ρωτήσουμε στους 2 ομιλητές στο τέλος. Συγχωρέστε με για διακοπή, αλλά είμαι εκτός και είχα μια μικρή διακοπή. Λοιπόν, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι το ότι δεν παίρνουμε το IAM και
τελειώσαμε με αυτό. Δεν είναι ότι θα χρησιμοποιήσουμε ένα identity provider, έναν χ, μην χρειάζεται να αναφέρουμε vendors, και θα ξεκινήσουμε με αυτόν να κάνουμε ό,τι μας δίνει, SSO, ας πούμε, MFA κτλ. Και εκεί τελειώσαμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβουμε το ότι πρέπει να φέρουμε όλα τα identities εκεί. Identities, όπως είπε και ο Σπύρος πολύ σωστά, βρίσκεται σε πάρα πολλά σημεία. Βρίσκονται, για παράδειγμα, στο δίκτυο, στα network flows μας. Όλες οι κινήσεις που υπάρχουν μέσα σε endpoints, χρήστες κτλ. Περνάνε μέσα από identities. Καλό είναι λοιπόν όλα αυτά τα πράγματα σιγά σιγά να τα ενώνουμε κάτω από το IAM, έτσι ώστε να ξέρουμε πάντα ότι ο κάθε χρήστης είναι αυτός ο οποίος πιστεύουμε ότι είναι. Κατ' επέκταση να μπορούμε να έχουμε σιγά σιγά και όλο και μεγαλύτερο έλεγχο στο access των χρηστών αυτών. Οπότε θέλουμε το IAM να γίνει το κέντρο, η κεντρική βάση για τα πάντα τα οποία μπορούμε να διαθέτουμε. Όλα τα όρια IAM πλέον ενώνονται με 1002 τρόπους, με διάφορες άλλες βάσεις χρηστών. Οπότε ξεκινάμε σε αυτή τη σημαντική επένδυση, έτσι ώστε να τα ενώσουμε όλα και να έχουμε ένα σημείο από το οποίο θα χειριζόμαστε όσο το δυνατόν τα πάντα, IT και μη. Νομίζω είπες για δύο θέματα. Κάνω λάθος? Η αλήθεια είναι ότι τώρα δεν θυμάμαι κάτι άλλο. Κάτι είχα κατά νου νωρίτερα. Κανένα πρόβλημα. Θα έρθει αργότερα στη συζήτηση. Κανένα πρόβλημα. Εδώ είμαστε να το συζητήσουμε. Εγώ θα πω το προφανές ότι όλοι μας όταν πάμε σε έναν οργανισμό να ζητήσουμε budget για λύση IAM, όλοι το θεωρούν αμυντικό μέτρο και όλοι το θεωρούν κόστος για την επιχείρηση. Εσείς από τη δική σας τη μεριά, ποια είναι η άποψή σας? Θεωρείτε ότι ένας οργανισμός μπορεί να έχει κάποια επιχειρηματικά ωφέλη υλοποιώντας σωστά μια λύση ασφαλούς διαχείρισης ταυτότητας? Και θα ξεκινήσω από τον Γιάννη. Μεγάλη μάχη αυτή που λες, τουλάχιστον στο δικό μου το αντικείμενο, να καταλάβει ένας οργανισμός τι σημαίνει το κόστος μιας λύσης versus τι θα πάρει από αυτό. Αλλά εντάξει, ευχαρίστως. Ένα από τα μεγάλα, ας πούμε, side effects, τα οποία κερδίζει μια επιχείρηση με ένα ολοκληρωμένο IAM solution, πέρα από το τι γλιτώνει σε ρίσκα, με όλα αυτά τα πολύ ωραία cases τα οποία ανέφερε ο Σπύρος, για παράδειγμα ξεχασμένα credentials ή αλλαγμένα ή οτιδήποτε, θα έλεγα ότι μπορεί να υλοποιήσει πάρα πολύ και ένα πολύ σημαντικό κομμάτι για μένα, ας πούμε, το delegation. Π.χ. το HR, τι δικαιώματα θα έχει πάνω στα IAM από ένα σημείο και μετά? Θα μπορεί να ανοίγει λογαριασμό, θα μπορεί να τους δίνει τα δικαιώματα που χρειάζονται. Θα μπορούν οι supervisors να έχουν ισχύ πάνω σε groups χρηστών δικών τους, εντός εισαγωγικών. Θα μπορούμε να έχουμε automations. Λοιπόν, θα μπορούμε να έχουμε automations μεταξύ διάφορων flows της επιχείρησης. Π.χ. συμπληρώνω μια φόρμα, γίνεται κάτι στο background, παίρνω κάποιο είδος just in time ή γίνεται κάτι τέτοιο. Έχω ένα approval flow και μπορώ να χρησιμοποιήσω το IAM σε πάρα πολλά τέτοια πράγματα, γιατί μπορεί να κάνει integrate σε πολλά σημεία και να απογειώσει πραγματικά κάποια πράγματα τα οποία γίνονται manually ή στο τέλος της ημέρας πέφτουν όλα αυτά πάνω στο IT και το security, το οποίο δεν χρειάζεται, γιατί το IAM πιθανά να είναι κάτι το οποίο δεν χρειάζεται να το χειρίζεται απόλυτα μόνο το IT και το security, γιατί τους ανθρώπους στο τέλος της ημέρας, γιατί εκεί πάει, τέλος, δεν τους χειρίζονται μόνο εκεί. Όντως, η αυτοματοποίηση είναι κάτι που το ακούμε πολύ, σίγουρα. Σπύρο. Συμφωνώ πολύ με αυτά που είπε ο Γιάννης, και στο κομμάτι της αυτοματοποίησης αρχικά θέλω να προσθέσω ότι εφόσον μπορέσουμε να κάνουμε σωστά την αυτοματοποίηση διαδικασιών, δηλαδή του onboarding, του provisioning, αυτό μειώνει και το χρόνο και το κόστος της διαχείρισης των χρηστών. Δηλαδή, για μια επιχείρηση δεν είναι μόνο το ότι IAM, άρα το μόνο που θα με σώσει είναι από κάποιο bridge ως εκεί. Θα υπάρχει και μια βελτίωση της επιχειρησιακής αποδοτικότητας, καθώς νέοι υπάλληλοι θα αποκτούν πρόσβαση ακριβώς όταν τη χρειάζονται, χωρίς
χειροκίνητες διαδικασίες, χωρίς να περιμένουν, θα μπορεί το onboarding να είναι πάρα πολύ γρήγορο. Επίσης, κάτι άλλο που θεωρώ σημαντικό είναι ότι άμα έχεις ένα όριμο πλαίσιο IAM, αυτό διευκολύνει και την τεκμηρίωση και τη συμμόρφωση με κανονισμούς όπως το GDPR, το ISO 27001, την DORA για όσους πάγονται ή το SOC Type 2 άμα πάνε γι' αυτό. Ο οργανισμός έχει απαντήσεις έτοιμες για κάθε ελεγχθή, οπότε μπορεί να το πάρει από το ένα σημείο και να το μεταφέρει στο άλλο και είναι έτοιμος για οποιοδήποτε νέο στάδιο του παρουσιαστή. Χωρίς να χρειάζεται να πηγαίνει πίσω και να λέει δεν έχουμε IAM ή δεν έχουμε τα βασικά, δεν έχουμε πολιτικές, δεν έχουμε διαδικασίες. Επίσης, θεωρώ ότι άμα έχεις σωστό πλαίσιο IAM, μειώνεις τον εσωτερικό κίνδυνο. Υπάρχουν καταγραφές για οτιδήποτε μπορεί να χρειαστείς ή για λανθασμένες ενέργειες ή για λανθασμένες ενέργειες είτε χρηστών είτε από εσωτερικούς ή συνεργάτες. Και θεωρώ ότι επίσης με αυτό που γίνεται είναι η επιτάχυνση του ψηφιακού μετασχηματισμού μιας εταιρείας. Δηλαδή, βλέπουμε ότι πολλές εταιρείες πλέον πάνε στο cloud. Το cloud έχει προαπαιτούμενο την αξιοποίηση τέτοιων ταυτοτήτων. Θες remote work, πάλι πρέπει να έχεις τέτοιες ταυτότητες. Τα μοντέλα DevOps, πάλι το ίδιο. Δηλαδή, παίρνεις όλο αυτό το κομμάτι και πλέον το έχεις έτοιμο να το κουμπώσεις κάπου. Γιατί έχεις ασχοληθεί πιο πριν. Άρα δεν είναι μόνο το γεγονός ότι IAM θα μας σώσει μόνο από το bridge. Άρα θα μπορέσει και να επιτρέψει και συνεργασία με τρίτους και να μπορέσουμε να κουμπώσουμε περισσότερες υπηρεσίες στη συνέχεια. Ευχαριστώ. Εγώ θα πω σαν ΣΥΖΟ, το παλεύω ακόμα να δω τα business ωφέλη, αλλά θα το πάρουμε σε διαφορετική συζήτηση χωριστά. Και τελευταία ερώτηση για τη μέρα και φαντάζομαι κράτησα την υπόσχεσή μου, δεν τις δυσκόλεψα πολύ. Ποιος θεωρείτε ότι είναι ο ρόλος της εκπαίδευσης και της κουλτούρας ασφάλειας σε μια σωστή υλοποίηση ενός προγράμματος, όπως είπε ο Γιάννης, διαχείριση ταυτοτήτων? Και από εμπειρία σας είναι κάτι που το κάνουν οι οργανισμοί ή παραμέλητο με αλφαγέτα? Μπορεί να απαντήσει όποιος θέλει. Θα δώσω το λόγο στην τελευταία. Γιάννη, να απαντήσω εγώ. Ελευθερία, θα πω μια κουβεντούλα μόνο σχετικά με αυτό, ότι έχω δει και τα δύο cases. Η εκπαίδευση όταν έρχεται κάτι καινούργιο είναι πάρα πολύ σημαντικό κατά εμέ. Έχουμε δει περιπτώσεις όπου επιχειρήσεις κάνουν adopt κάτι, π.χ. ένα εταιρικό password manager και το εμφανίζουν ξαφνικά στους χρήστες με ένα mail που έχει σταλεί πιο πίσω, θα κάνατε 1, 2, 3, 4, 5 πράγματα. Και έχουμε δει και άλλες επιχειρήσεις, οι οποίες έχουν αφιερώσει μία ώρα, αυτό είναι όλο το οποίο απαιτείται, να δείξουν τι είναι αυτό το καινούριο πράγμα το οποίο έρχεται και πώς αξιοποιείται. Ένα link μετά από εκεί πέρα για όποιον θέλει να δει 5 πράγματα παραπάνω και την σχετική πολιτική για αυτό το πράγμα και μαντέψτε ποια εταιρεία είναι αυτή που κερδίζει στο adoption της νέας λύσης το οποίο εισάχθηκε. Το αναφέρω. Έσπηρα. Εγώ θεωρώ ότι ο ρόλος της εκπαίδευσης και της κουλτούρας ασφάλειας στη διαχείριση των ταυτοτήτων είναι τεράστιος. Καθώς μπορεί να έχει το πιο εξελιγμένο σύστημα IAM, αλλά μπορεί να αποτύχει αν οι χρήστες το παρακάπτουν ή το χειρίζονται λάθος. Δηλαδή, άμα σκεφτούμε ότι ο χρήστης αποτελεί την πρώτη γραμμή άμυνας και υπάρχουν πράγματα όπως το MFA fatigue. Δηλαδή, έχω MFA, αλλά στέλνω 300 request και κάποια στιγμή ο χρήστης, γιατί βαρέθηκε να βλέπει ένα pop-up στο κινητό του, δώσει ένα OK, απλά για να φύγει. Δηλαδή, όσο και εξελιγμένο passwordless σύστημα και να έχεις, άμα ο χρήστης δεν έχει πάρει έστω την κουλτούρα λίγο από πριν, θεωρώ ότι είναι άχρηστο. Η άγνοια κοστίζει ακριβά, όπως και να το κάνεις. Οπότε, η εκπαίδευση δεν είναι απλώς ενημέρωση. Πρέπει να είναι προσαρμοσμένη σε κάθε ρόλο, κάθε χρήστη, να είναι διαδραστική και να είναι και περιοδική για αυτόν.
Αυτό θεωρώ εγώ. Κάποια άλλη άποψη από τους δύο ή κλείνουμε εδώ το πολύ ενδιαφέρον πάνελ και συνεχίζουμε σε ερωτήσεις από το κοινό? Εγώ Είναι είμαι εντάξει, οκ. νομίζω. Αν Ωραία. έχουμε παραλείψει κάτι, Έχουμε- σου επιτρέπουμε να συμπληρώσεις και εσύ ο ίδιος, φυσικά. Να είστε καλά, αλλά τα είπατε πολύ καλά, με καλύψατε πλήρως. Έχουμε μια ερώτηση από τον Γιάννη, τον Γιάννη Τοποκούρα. Γιάννη, σε ακούμε. Βλέπω ένα χέρι. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια σου, Γιάννη. Εγώ ήθελα να ρωτήσω πόσο πιθανό το βλέπετε στο άμεσο μέλλον να υπάρχει unified identity. Δηλαδή, εγώ σαν Γιάννης να έχω ένα identity στη Cloudflare, στη Microsoft, στη Google και να το παίρνω μαζί μου όπου και να πηγαίνω. Δηλαδή, αλλάζω εταιρεία, δεν χρειάζεται να μου φτιάξουν καινούριο account στο Office 365. Έχω ένα, απλά μου δίνουν access εκεί, μου κόβουν την προηγούμενη εταιρεία, πάω στην επόμενη, μου δίνουν access εκεί. Εγώ είμαι μαζί σου πάντως, χειροκροτάω ήδη. Ξέρεις εσύ τι ρωτάς τώρα. Από εγώ, Γιάννη. Όχι, Γεια εγώ σου, το Γιάννη. βλέπω να έρχεται αυτό. Γι' αυτό το λέω. Δηλαδή, Και εγώ το βλέπω. Από την πλευρά των forensics που λέγει και ο Σπύρος πριν, θα σωθούμε από πάρα πολλά προβλήματα. Και από τα deepfakes και αυτά, αλλά σταματάω. Πάντως ξέρεις τι ρωτάς, θα επιμείνω. Okay. Εγώ το θεωρώ πιθανό πάντως. Όχι σύντομο όμως. Δηλαδή και εγώ το βλέπω κάπου εκεί, όπως είπε και ο Δημήτρης για τα deepfakes και παρουσιάζονται συνέχεια νέοι κινδύνοι οι οποίοι δεν έχεις λύσει, δεν μπορείς κάπως να τους πιάσεις. Δηλαδή το να έχεις ένα unified identity σίγουρα θα βοηθούσε σε πολλά πράγματα, αλλά δεν θεωρώ ότι είναι κάτι που θα έρθει σύντομα σίγουρα. και θα μπορούσε να είναι δηλαδή, να κάνεις και μεταφορά. Δηλαδή, θες να σταματήσεις να είσαι στην Google, να πας στη Πας σε Microsoft. τρίτη εταιρεία. Ναι, όχι, κρατάς το ίδιο και απλά το μεταφέρεις. Όπως με τα κινητά. Να ρωτήσουμε το Και Sam εδώ- Altman για το Word. Αλλά θέλει να μας πάρει το μάτι για να το κάνει. Κάτι ξέρεις τώρα εσύ. Εσύ ρωτάς περίεργες ερωτήσεις τώρα με τα SSI και με το Word και λοιπά. Κάτι ξέρεις εσύ τι ρωτάς. Είναι πολύ ωραία η ερώτηση σου, Γιάννη Πουρπούρα. Εγώ σήμερα το πρωί κάηκα λίγο και θα μου επιτρέψετε να μοιραστώ αυτό που έπαθα το πρωί. Θα με καταλάβετε όλοι, πιστεύω. Ξύπνησα το πρωί και βλέπω από την Alpha Bank να μου έχει έρθει στο Viber, στο κανάλι που μου στέλνει η Alpha Bank πάντα, 2 OTPs και μετά ένα μήνυμα που να λέει το κινητό τηλέφωνο σας στην Alpha Bank άλλαξε από το δικό μου τηλέφωνο σε ένα άλλο τηλέφωνο. Καταλαβαίνετε τι έπαθα λοιπόν όλοι. Challenge. Ναι. Μετά από 2 ώρες σε συνεργασία με το cyber της Alpha, βρήκαμε τι είχε γίνει. Εγώ το τηλέφωνο, αυτό το νούμερο, το έχω το 2004. Ήταν λοιπόν ένας πελάτης της Alpha που είχε το νούμερο αυτό πιο πριν, το 2001-2002, και δεν είχε κάνει ποτέ update τα στοιχεία του. Και πήγε να τα κάνει σήμερα. Και μου ήρθε αυτό. Άρα Φανταστείτε ήταν θέμα τι notification μόνο για σένα. Εντάξει, πάλι καλά. Ναι, αλλά αν έχεις το ίδιο identity, όπως το τηλέφωνο πλέον το θεωρούμε το ίδιο identity, δεν είναι όμως, από ό,τι αποδείχτηκε, αλλά αν έχεις το ίδιο identity μπορεί να μεταφέρεις συνεχώς, μπορεί να είσαι αυτός και τελείως. Γι' αυτό το λέω. Η αλήθεια είναι από το ερώτημά σου προσπαθώ εδώ και λίγη ώρα να σκεφτώ, αν και καταλαβαίνω και αυτό που λέει ο Δημήτρης ο Γεωργίου, από πλευράς forensics και εμάς πόσο πολύ θα μας βούλευε κάτι τέτοιο σίγουρα. Προσπαθώ λίγο να σκεφτώ τι θα κέρδιζε η χή επιχείρηση από κάτι τέτοιο, με το να κάνει adopt το έτοιμο identity εντός εισαγωγικών. Ακούγεται λίγο χαοτικό νομίζω, γιατί σκέψου ότι από ένα σημείο και μετά θα δέχεται μια επιχείρηση 100.000 ατόμων, 100.000 εξωτερικά identities, τα οποία κάπως πάλι θα προσπαθούσαμε να καλύψουμε. Δεν ξέρω αν θα δούλευε πολύ ωραία κάτι τέτοιο. Βέβαια, ίσως στο βαθύ μέλλον μετά από μπόλικο blockchain και τα λοιπά, να είναι εφικτό κάτι τέτοιο. Και θα έχει ενδιαφέρον γιατί θα είχαμε και ένα accountability που θα το κουβαλάγαμε μαζί μας για πολλά χρόνια. Αν μου επιτρέπεις εμένα, είναι μονόδρομος. Εγώ θεωρώ ότι ο κυβερνοχώρος ακολουθεί τον φυσικό χώρο κατά πόδας, απλά με μεγάλη απόσταση χρονική.
Όπως έχουμε λοιπόν ένα διαβατήριο που κάποτε είχαμε μια ταυτότητα για το χωριό μας, την κοινότητά μας, μετά την πόλη μας, την πόλη κράτος και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Τώρα έχουμε ένα διαβατήριο που περνάει σε όλο τον πλανήτη και μεθαύριο θα περνάει και στον Άρη ενδεχομένως και όπου θα πηγαίνουμε, ξέρω εγώ, διακοπές. Έτσι, κάπως έτσι οι ψηφιακές ταυτότητες θα είναι interchangeable, θα τις αλλάζεις, θα τις κουβαλάς μαζί σου. Εγώ δηλαδή πρωτοβουλίες όπως είναι το Single Sovereign Identity και τα πράγματα που παράγεις από συσκευές που σου ανήκουν ή από δικές σου ενέργειες να ταγκάρονται με το δικό σου identity, είτε είναι τα keystrokes στο πληκτρολόγιό σου, είτε είναι ένα βίντεο που ανέβασες, είτε οτιδήποτε, θεωρώ ότι είναι μονόδρομος. Υπάρχει μεγάλη απόσταση ανάμεσα στη φυσική ταυτοποίηση και στη ψηφιακή ταυτοποίηση. Και όλα τα ενδιάμεσα που κάνουμε, κατά τη δικιά μου άποψη, είναι ημίμετρα. Δηλαδή, συζητάμε για IAM συστήματα εθισμένοι από εδώ και 25 χρόνια, όχι 25, κάτι λιγότερο από 25 χρόνια, στο Active Directory, που είναι το πιο έτσι, βασικό IAM σύστημα που έχει υπάρξει και που θεωρείται και βασικό προσόν να το γνωρίζει σε πάση περιπτώσει, το οποίο είναι τελείως αφύσικο. Είναι ένα abstraction μιας παροχημένης πληροφοριακής πραγματικότητας, η οποία δεν έχει καμία σχέση με σήμερα. Και ακόμα και συστήματα σαν το Entra, ας πούμε, το οποίο αποτελεί την εξέλιξη, ή συστήματα άλλα πιο εξελιγμένα ακόμα, όλα έχουν ένα σοβαρό abstraction από αυτό που λέγεται ο Γιάννης ο Παυλίδης, που το βλέπω εγώ μπροστά μου τώρα, στην οθόνη μου. Άρα, θα συμφωνήσω με τον Γιάννη και μου άρεσε πάρα πολύ εμένα προσωπικά η ερώτησή του. Είναι πάρα πολύ intriguing, Γιάννη, η ερώτησή σου. Θεωρώ ότι τελικά θα υπάρξει convergence, σύγκληση ανάμεσα στη φυσική ταυτότητα και στη ψηφιακή ταυτότητα με την ίδια λογική που έχει υπάρξει σύγκληση στις τεχνολογίες σε πολλά άλλα αντικείμενα. Αλλά σίγουρα έχουμε χρόνια, συμφωνώ με τον Σπύρο, έχουμε πολλά χρόνια μέχρι να το δούμε αυτό και να το κουβαλάς μαζί σου, ας πούμε. Αλλάζοντας εταιρεία, να κουβαλάς μαζί σου και το identity σου στα συστήματά τους. Πολύ, πολύ προκλητικό. Εντάξει, απαιτείται και μεγάλη αλλαγή κουλτούρας, γιατί κάποιοι από εμάς που είμαστε αρκετά παλιοί στον κυβερνοχώρο, μεγαλώσαμε με Ανωνυμία. την ιδέα του anonymity, έτσι. Ναι, Τώρα μιλάμε για πλήρης de-anonymization. Έχει ιδεολογικοπολιτικές παραμέτρους. Ναι, σίγουρα. Ακριβώς αυτό έχεις- έχει μεγάλο impact στο privacy. Έτσι. Έχεις πολύ transparency ξαφνικά. Ναι, πολύ ενδιαφέρον το IAM θέμα. Εντάξει, νομίζω ότι αυτό που συζητάμε τώρα είναι ένα event από μόνο του. Μην σου πω και παραπάνω από ένα event. Νομίζω ότι για να μην μονοπολίσουμε τη συζήτηση, ας περάσουμε και σε κάποιες άλλες ερωτήσεις, αν είναι OK μαζί σας. Βλέπω ένα σηκωμένο χέρι από το Γιάννη το Μανολούδη. Καλησπέρα και από μένα. Έχουμε ένα σενάριο πολλές φορές, ειδικά σε οργανισμούς και σε τεχνικά κομμάτια. Υπάρχει κόσμος που θέλω να έχω πολλή πρόσβαση. Θέλω προνομιούχα πρόσβαση. Θέλω privilege access. Γιατί άμα σκάσει το σύστημα πρέπει να μπορώ να τρέξω να το σηκώσω. Και έστω τώρα ότι δεν έχουμε κάποιες τεχνολογίες σαν το PIM. Τι κάνουμε τότε, ποια είναι η καλύτερη πρακτική σε τέτοια σενάρια? Του δίνουμε δηλαδή 724 να έχει πρόσβαση μήπως και τη χρειαστεί? Όχι. Η απάντηση είναι όχι. Πολύ απλά. Σε τι θέλει πρόσβαση? Δηλαδή είναι ένας χρήστης Windows ο οποίος θέλει να σηκώσει ένα service? Ας πούμε για παράδειγμα ότι έχουμε τον DevOps μηχανικό και θέλει να έχει full admin πρόσβαση σε όλα τα συστήματα παραγωγής. Ανατρίχιασα εγώ προσωπικά. Και εγώ μαζί. Αυτό το θέλει. Έχω δώσει πολλές φασαρίες και καυγάδες με αυτό το θέμα. Είναι κοινή διαφωνία με IT. Που θέλει ο DevOps να έχει full πρόσβαση σε όλα τα μηχανήματα παραγωγής. Admin. Σωστά το αντιμετωπίζετε και είναι κάτι που συμβαίνει συνέχεια. Και είμαστε μαθημένοι, όπως είπε και ο Πάνος, από παλιάς εποχής, να παίρνουμε έναν super admin και να μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Εδώ είναι κάτι το οποίο έρχεται να συγκλίνει κατ' εμέ και με την έννοια της κουλτούρας και θέλει μάχη αυτό, όντως, και το καταλαβαίνω το ότι παλεύεται με κάτι τέτοιο. Το να ζητάει κάποιος access στα πάντα, εγώ προσωπικά έχω δει στο παρελθόν, ας πούμε, μηχανικοί οι οποίοι μπαίνουν για να κάνουν τυχή δουλειά και παίρνουν access στα πάντα, να βάλουν και backdoors, γιατί θεωρούν, και τίμια το θεωρούν, δεν πιστεύω το κάνουν για να κάνουν κακό, το θεωρούν καλό να έχουν
όπως το έχω ακούσει πάρα πολλές φορές, παραπάνω από ότι πρέπει να το λένε break glass, στην περίπτωση που κάτι πάει στραβά. Οπότε για μένα είναι θέμα κουλτούρας αυτό, αλλά και όσο το δυνατόν η επιχείρηση η οποία καλείται να δώσει αυτά τα δικαιώματα, τα παντοτινά του, αν δεν έχει πάμε όπως λέτε, να φροντίσει τουλάχιστον να το μαζέψει και να πλησιάσει το PAM με ό,τι έχει. Βάλτε ένα λάπτοπ με recorded session και έναν άνθρωπο από πάνω που λέει λόγος, να το κοιτάζει όλη την ώρα. Το λέω τέρμα χαριστικά, αλλά θέλω να πω όσο το δυνατόν ό,τι μπορούμε καλύτερο να κάνουμε για να μπορέσουμε να δώσουμε. Και δεν ανάγκη να δίνουμε πρόσβαση στα πάντα. Θέλεις πρόσβαση εδώ, πάρε εδώ. Θέλεις και στο επόμενο, πάρε και στο επόμενο. Αλλήμον αν δίναμε ένα super admin access σε όλο τον κόσμο, ο οποίος χρειαζόταν να μπει την τάδε ώρα. Και θα μας πει και ο Σπύρος σίγουρα τι γίνεται σε περίπτωση ενός incident που χρειάζεται να δώσουμε πρόσβαση σε πάρα πολλά πράγματα. Και αυτό και για μένα είναι συνταγή για καταστροφή. Αυτό που παρατηρούμε είναι ότι, άμα δεν τη φας από κάποιον απλό χρήστη στο HR, συνήθως θα τη φας γιατί ένας IT, εξωτερικός IT, κάποιος προγραμματιστής, είχε ένα overprivileged account, στο οποίο μπορούσε να λογκάρει, να κάνει πράγματα, να αλλάξει πράγματα και στην ουσία είτε να ξεχαστεί και να αφήσει κάτι πίσω, είτε μπορείς να φας το χρήστη και να τον πάρεις και να συνεχίσεις πιο βαθιά μέσα στο σύστημα. Τώρα συμφωνώ με τον Γιάννη το γεγονός ότι άμα δεν μπορείς να έχεις κάτι σε PAM, μετά πέρα το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι το ότι όποτε θες εσύ διαχειριστική πρόσβαση θα μου το λες εμένα και εγώ θα έρχομαι και θα σου βάζω τον κωδικό από πάνω. Δηλαδή δεν γίνεται. Δηλαδή αφήνεις τελείως λάσκα όλο το σύστημα. Και είναι μεγάλο μείον, θεωρώ εγώ. Δηλαδή το πιο συχνό, ο συχνός τρόπος που υπάρχει παραβίαση πολλές φορές είναι από developers ή από άτομα τα οποία θέλουν να έχουν τέτοια προνόμια. Λόγω ότι υπάρχει πίεση στη διοίκηση δίνονται τέτοια προνόμια και από εκεί και πέρα όταν θα γίνει το bridge είναι ο πρώτος λογαριασμός που θα πάνε και έχουν πάρει domain admin μέσα σε 30 λεπτά. Θα με επιτρέψετε να γίνω λίγο οριστικός πριν δώσω το λόγο στον Δημήτρη, τον Γεωργίου. Δημήτρη, μου επιτρέπεις? Φυσικά. Λεπτά. Μπορεί να γίνουμε παρέα αριστική, κάτσε, γιατί μπορεί για να ακούσω τι θα πεις. Λοιπόν, για μένα είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Να δώσω πρόσβαση και super admin αν κάποιος χρειάζεται για να κάνει κάτι πολύ συγκεκριμένο και τότε τα μέτρα που λέει ο Γιάννης εννοείται και που προτείνει ο Γιάννης και ο Σπύρος, ναι, θα δουλέψουν, ακόμα και αν δεν έχουμε PAM, θα μειώσουν το ρίσκο. Είναι τελείως διαφορετικό όμως το κομμάτι που θέλω πρόσβαση στα πάντα, μήπως χρειαστεί κάτι. Και είναι αυτό που βλέπουμε συνέχεια και είναι και αυτό που είναι και το μεγάλο πρόβλημα, έτσι. Και όλοι μας μιλάμε για αλλαγή κουλτούρας και ότι πρέπει ο κόσμος να καταλάβει το ρίσκο κτλ. Εγώ έχω δει και στην προηγούμενη ζωή μου σαν consultant και τώρα σαν CISO σε έναν οργανισμό εσωτερικά ότι έχουμε και εμείς ένα θέμα κουλτούρας. Δηλαδή είμαστε πείσουμε τον κόσμο στον νόητα. Εγώ θα ήθελα να δω το ρόλο μου σαν risk manager. Όλοι οι cyber security άνθρωποι στο τέλος της ημέρας ρίσκο διαχειριζόμαστε. Προφανώς και ο Γιάννης κάνει τη security αρχιτεκτονική του και ο Σπύρος κάνει τα forensic, που είναι πιο τεχνικά πράγματα. Στο τέλος της ημέρας όλοι προσπαθούμε από τη δική μας μεριά να διαχειριστούμε το ρίσκο. Όταν εγώ λοιπόν, όντας ίσως σε μια εταιρεία, έχω ένα μηχανικό που θέλει πρόσβαση στα πάντα, just in case, θα προσπαθήσω να το εξηγήσω το ρίσκο. Αν το καταλάβει καλώς, αν δεν το καταλάβει θα κάνω escalate και θα φτάσω μέχρι top management. Αν το top management αποδεχτεί το ρίσκο, η δική μου δουλειά τελείωσε. Προφανώς θα το αποδεχτεί γραπτός, έτσι, όχι στα λόγια κτλ. Εγώ μετά πάω να είμαι υπεύθυνος. Είναι ένα ρίσκο που έχει γίνει αποδεκτό. Συνεχίζω τη ζωή μου, συνεχίζω τη δουλειά μου. Δεν είναι η δική μας δουλειά και συγγνώμη, αλλά αυτή είναι η θεώρησή μου τα τελευταία κάποια χρόνια. Δεν είναι δική μας δουλειά να τσακωνόμαστε με τον κόσμο, γιατί στο τέλος της ημέρας κάνουμε και ένα κακό όνομα για το security, σαν επάγγελμα. Είμαστε γνωστοί σαν οι άνθρωποι που λέμε όχι. Πρέπει να γίνουμε γνωστοί σαν οι άνθρωποι που ξέρουμε πώς θα γίνει η δουλειά, πώς θα γίνει η επιχείρηση, πώς θα δουλέψει σωστά και με ασφάλεια. Όταν τσακωνόμαστε, θα συνεχίσουμε να είμαστε άνθρωποι που λέμε όχι. Δεν ξέρω, Δημήτρη, αν
λέμε το ίδιο πράγμα και θες να κλείσεις κάπου αλλού. Απόλυτα συμφωνώ. Είναι μια πολύ όριμη τοποθέτηση. Σαφώς δεν μπορούμε να είμαστε οι πόντες που λέμε no, Γιάννη. Θύμισες και εμένα τα χρόνια μου με τους Knights who say me. Πολύ, πολύ αστείο. Θα το βάλω να το ξαναδώ. Εκεί που πηδάνε από τη γέφυρα, τους πετάει ο Γεράκος, έχει πολύ πλάκα. Λοιπόν, συμφωνώ απόλυτα καταρχήν, Παναγιώτη. Από την άλλη, και εγώ θα τσακωνόμουν να τσακωθούμε παρέα με όποιον θέλει με όποιον έχει συνδυάσει τα επαγγελματικά του δικαιώματα πάνω σε πληροφοριακά συστήματα με την ψυχοσύνθεσή του. Σωστά. Εντάξει, είναι μεγάλο θέμα αυτό. Κάποιος το ανέφερε πριν, δεν ξέρω ποιος το. Δηλαδή, θέλω να πω, τα δικαιώματα που έχω στη δουλειά μου, ακόμα και αν κάθομαι δίπλα με έναν άλλο σύμβουλο ή με έναν άλλο pentester ή με έναν άλλον forensicator ή με έναν άλλον κάτι άλλο, δεν σημαίνει ότι πρέπει να είναι ίδια. Το least privilege και το segregation of duties είναι αρχές απαράβατες. Το μεγάλο πρόβλημα, οπότε και εγώ συμφωνώ μαζί σου να τσακωθούμε με οποιονδήποτε όποια μέρα θέλεις, Παναγιώτη, να πάμε παρέα να κάνουμε και κόμμα. Το μεγάλο πρόβλημα είναι τα break glass accounts, που είπε ο Γιάννης. Εκείνο το τεράστιο πρόβλημα. Πώς θα διαχειριστείς την ίστατη και υπέρτατη διαχειριστική πρόσβαση σε ένα σύστημα όταν τα πράγματα έχουν πάει όλα λάθος. Κατά την άποψή μου, εκεί χρειάζεσαι inner circle ανθρώπων που είναι πολύ εμπιστοί και με διοικητικές εγκρίσεις πολύ υψηλές, για να φύγει και το ρίσκο από πάνω σου που είσαι ο ΣΥΡΟ. Έτσι. Segregation κωδικών, δηλαδή χρειάζεσαι, ξέρω εγώ, τους ανθρώπους, 3-4 ανθρώπους που μοιράζονται κωδικούς και τους οποίους ξέρεις ότι δεν πρόκειται ποτέ να κάνουν συμπαιγνία και να ενώσουν τους κωδικούς τους. Εκεί για μένα είναι η μεγάλη δυσκολία, όταν έχεις να διαχειριστείς break glass situations, όπου τα stakes είναι πολύ μεγάλα για συστήματα με πολύ μεγάλη επιφάνεια. Αυτό. Τα υπόλοιπα που έχουν να κάνουν με την ψυχική κατάσταση του καθενός, νομίζω διαχειρίζονται πιο εύκολα είτε διοικητικά, είτε. Δηλαδή, εμένα το μεγαλύτερο πρόβλημά μου δεν είναι να εξηγήσω σε κάποιον γιατί δεν πρέπει να πάρει όλα αυτά που ζητάει ή πρέπει να πάρει τμήμα αυτών. Το πρόβλημα είναι τι κάνεις με τους ανθρώπους. Π.χ. άκουσα DevOps engineers που θέλουν απόλυτες προσβάσεις στα πάντα. Ακόμα τρέμω. Ακούω developers με απόλυτες προσβάσεις και με πιάνει. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι αυτό είναι και νομίζω ότι η όριμη τοποθέτηση του να καταλάβει κανείς ποιο είναι το ρίσκο από τα πράγματα που έχει, αυτό το παλιό with great power comes great responsibility που λέγανε τα Unix συστήματα, για να ξαναπώ κάτι για την ηλικία τη δικιά σου, Παναγιώτη, και τη δικιά μου και του Γιάννη, ίσως και δεν ξέρω και ποιος άλλος. Νομίζω ότι αυτό χρειάζεται μια ωριμότητα από μέρους, να μην τσακωνόμαστε, να εξηγούμε ότι κοίταξε, άμα σου δώσω απόλυτα δικαιώματα, πρώτον πρέπει κάποιος να στα εγκρίνει. Έτσι, αυτό δεν είναι, Παναγιώτη. Κάποιος πρέπει να στα εγκρίνει. Γιατί μαζί με τα μεγάλα δικαιώματα είσαι και με παράγοντας ρίσκου και πρέπει να το ξέρουμε όλοι και να το ξέρεις πρώτος εσύ. Το μεγάλο πρόβλημα είναι όταν θα πρέπει πραγματικά να κάτσουμε κάποιοι ή ένας μόνος του, αν είναι ο θεός admin, που λέω και εγώ, ο θεός admin με τα απόλυτα privileges είναι μεγάλο πρόβλημα. Γιατί όλοι οι άνθρωποι είμαστε και μπορεί είτε να μας εξαγοράσουν, είτε να μας εκβιάσουν, είτε πολλά. Δημιουργούνται δηλαδή και ανθρώπινα προβλήματα στη διαχείριση των κωδικών πρόσβασης και των δικαιωμάτων. Και καθώς τα συστήματα που διαχειριζόμαστε όλοι έχουν μεγαλύτερο κοινωνικό αντίκτυπο σε σχέση με το παρελθόν και οικονομικό, και οι άνθρωποι που τα διαχειρίζονται, αν είναι μόνοι τους και έχουν τα κλειδιά του κάστρου, είναι και εκείνοι πιο ευάλωτοι. Οικογενειακά, προσωπικά. Πρέπει και αυτό να το βάλουμε στην εξίσωση του ρίσκου. Δεν είναι, δηλαδή και το segregation of duties και των κλειδιών σχετίζεται με το να είμαστε όλοι καλά. Γιατί από κάποια στιγμή και μετά κάποιοι που διαχειρίζονται πολύ ψηλά συστήματα αποτελούν και στόχους σε προσωπικό επίπεδο. Αυτά από μένα. Ναι, και νομίζω αυτό που λες για το προσωπικό επίπεδο το είδαμε στην κρίση με την Ουκρανία. Έτσι. Είδαμε πολλούς πελάτες που άρχισαν και λέγανε «ΟΚ, παιδιά, έχετε Ουκρανούς διαχειριστές, τι κάνετε γι' αυτό» κτλ. Οπότε από εκεί ξεκίνησε νομίζω αυτή η σκέψη και αυτή η κουλτούρα. Είμαστε νομίζω just in time να τελειώσουμε, εκτός αν υπάρχει κάποια τελευταία ερώτηση. Δεν βλέπω κάποια ερώτηση, κάποιο χέρι σηκωμένο, οπότε θεωρώντας ότι κάλυψαμε ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα στη 1,5 ώρα που είχαμε. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους για τη συμμετοχή σας. Να ευχαριστήσω τον Γιάννη και τον Σπύρο για τις πολύ ενδιαφέρουσες παρουσιάσεις και την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Ευχαριστούμε και εμείς. Να πω καλό καλοκαίρι σε όλους και να σας δούμε από κοντά στο event. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι σε όλους. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι σε όλους. Καλό καλοκαίρι. Και όποιος θέλει CPs, υπάρχει στο chat ένα QR code στο οποίο πρέπει να βάλετε
το ID σας στο ISE2, όχι στο ελληνικό chapter. Okay. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό Άστε βράδυ σε καλά. όλους. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι. Γεια χαρά. Καλό καλοκαίρι σε όλους. Γεια σας.